Μια απροστάτευτη χήρα, ένα αθώο παιδί και ένα αμήλικτο τελεσίγραφο της τράπεζας που απειλούσε να του στερήσει τα πάντα σε 30 μέρες. Όταν κάθε ελπίδα έσβησε, ένας άγνωστος απάτσι έκανε μια πρόταση που συγκλώνησε την Έλενα. Θα ήταν αυτή η συμφωνία η σωτηρία της ή η αρχή μιας νέας καταιγίδας? Παρακαλώ πατήστε μου αρέσει, εγγραφείτε στο κανάλι και γράψτε μου στα σχόλια από ποια χώρα παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Λατρεύω να βλέπω μέχρι που ταξιδεύουν οι ιστορίες μας. Ήταν η πιο ζεστή μέρα του Ιουλίου του έτους 1883. Ο ήλιος έκαιγε αλίπητα την ξηρή γη του Κολοράντο, και ο αέρας ήταν τόσο βαρύς που δυσκόλευε την αναπνοή. Ακόμη και οι μύγες φαίνονταν πολύ κουρασμένες και εξαντλημένες για να πετάξουν γύρω από το μικρό, ταπεινό αγρόκτημα της Έλενα Σάταν, το οποίο βρισκόταν λίγο έξω από την πόλη Palisade. Η ζέστη ήταν αφόρητη, αλλά ο πραγματικός πόνος στην καρδιά της Έλενας δεν προερχόταν από τον καυτό ήλιο. Προερχόταν από ένα μικρό κομμάτι χαρτί. Η Έλενα στεκόταν ακίνητη στη ξύλινη βεράντα του μικρού σπιτιού της. Αυτό το σπίτι ήταν πολύ σημαντικό για εκείνη, διότι το είχε χτίσει ο αείμνηστος σύζυγός της, ο Τόμας, με τα ίδια του τα χέρια, δουλεύοντας ακούραστα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Κρατούσε στα χέρια της ένα γράμμα από την τράπεζα, και το χαρτί έτρεμε ανάμεσα στα δάχτυλά της καθώς διάβαζε τις σκληρές λέξεις που επιβεβαίωναν τους χειρότερους φόβους της. Ήξερε πολύ καλά, πριν καν σπάσει την κόκκινη σφραγίδα από κερί, ότι ο κόσμος της επρόκειτο να καταρρεύσει μπροστά στα μάτια της. Το μήνυμα ήταν απόλυτο και αμήλικτο, $200. Η τράπεζα της έδινε ακριβώς 30 ημέρες για να πληρώσει αυτό το μεγάλο χρέος των $200, διαφορετικά θα τις έπαιρναν τα πάντα χωρίς καμία εξαίρεση. Δεν υπήρχε καμία συμπόνια σε αυτές τις λέξεις. Εάν δεν έβρισκε τα χρήματα, θα έχανε το σπίτι της, το μοναδικό καταφύγιο που είχε. Θα έχανε τα 40 στρέμματα γης, που με τόσο κόπο και ελπίδα προσπαθούσαν να καλλιεργήσουν όλα αυτά τα χρόνια. Θα έχανε τα 3 πολύτιμα άλογα που βρίσκονταν στον Αχυρώνα, και το μικρό κοπάδι από αγελάδες, που μετά βίας έφτανε τα 20 κεφάλια. Καθώς κοιτούσε το χαρτί, η μνήμη της γύρισε πίσω με πόνο. Ο σύζυγός της, ο Τόμας, είχε πάρει αυτό το δάνειο πριν από 6 μήνες, λίγο πριν το ξαφνικό θάνατό του. Είχε τόσο μεγάλα, αγνά και τίμια όνειρα για την οικογένειά τους. Σχεδίαζε να χρησιμοποιήσει τα χρήματα για να σκάψει ένα νέο πηγάδι, ώστε να έχουν άφθονο καθαρό νερό, και να επεκτείνει την εκτροφή των βοηδών τους για να εξασφαλίσει ένα καλύτερο μέλλον. Αλλά η ζωή είχε άλλα, πιο σκληρά σχέδια. Την Άνοιξη, ένας ξαφνικός και δυνατός πυρετός τον χτύπησε. Ο πυρετός αυτός του πήρε τη ζωή γρήγορα, αφήνοντας την Έλενα εντελώς μόνη της, με την 5χρονη κόρη τους, τη Λίλη, και ένα τεράστιο χρέος που δεν είχε κανέναν απολύτως τρόπο να αποπληρώσει. Η Έλενα πήρε μια βαθιά, τρεμάμενη ανάσα. Δίπλωσε το γράμμα πολύ προσεκτικά και το έβαλε βαθιά στην τσέπη της ποδιάς της. Προσπάθησε με όλη της τη δύναμη να ελέγξει τον εαυτό της και να κάνει τα χέρια της να σταματήσουν να τρέμουν. Ήταν μόλις 24 ετών, μια ηλικία που άλλες γυναίκες μόλις ξεκινούσαν τη ζωή τους. Σε αυτή τη νεαρή ηλικία, όμως, είχε ήδη βιώσει το βαρύ πόνο του να θάψει τον αγαπημένο της σύζυγο. Είχε δει τα όμορφα όνειρά της για το χτίσιμο μιας καλής και ήρεμης ζωής στο Κολοράντο να μετατρέπονται σε στάχτη και σκόνη. Το αγρόκτημα, που όταν είχαν φτάσει πριν από 3 χρόνια φάνταζε τόσο γεμάτο ελπίδα και μεγάλες υποσχέσεις, τώρα το ένιωθε σαν μια βαριά μιλόπετρα δεμένη γύρω από το λαιμό της, να την τραβάει προς τα κάτω. «Μαμά, διψάω», φώναξε ξαφνικά η Λίλη από το εσωτερικό του σπιτιού. Η μικρή, καθαρή φωνή της έκοψε τις σκοτεινές και γεμάτες άγχος σκέψεις που στριφογύριζαν στο μυαλό της Έλενα σαν καταιγίδα. Η φωνή του αθώου παιδιού της την επανέφερε στην πραγματικότητα. «Έρχομαι, γλυκιά μου», απάντησε η Έλενα αμέσως. Προσπάθησε να βάλει χαρά και φωτεινότητα στον τόνο της φωνής της, για να μην καταλάβει το παιδί τον πόνο και τον φόβο της, καθώς έκανε ένα βήμα πίσω στο σκοτεινό και δροσερό εσωτερικό του σπιτιού. Πήρε μια καθαρή κανάτα και έβαλε φρέσκο νερό σε ένα τσίγκινο ποτήρι. Το έδωσε στην κόρη της με ένα τρυφερό, μητρικό χαμόγελο. Καθώς η μικρή έπινε το νερό διψασμένα, η Έλενα εξέταζε προσεκτικά το μικροσκοπικό πρόσωπο του παιδιού της. Έψαχνε με αγωνία για οποιοδήποτε σημάδι ασθένειας, για τον ίδιο τρομερό πυρετό που της είχε πάρει τον Τόμας. Αλλά ευτυχώς, τα μάγουλα της Λίλη ήταν απλώς κόκκινα από την υπερβολική ζέστη της ημέρας. Τα όμορφα καστανά της μάτια ήταν απολύτως καθαρά, γεμάτα περιέργεια, υγεία και αθωότητα. Εκείνο το βράδυ, τα πράγματα έγιναν ακόμη πιο δύσκολα και βαριά για την ψυχή της. Αφού η Λίλη είχε αποκοιμηθεί ήσυχα στο μικρό υπνοδωμάτιο που μοιράζονταν η μητέρα και η κόρη, το σπίτι βυθίστηκε στην απόλυτη σιωπή.
Η Έλενα κάθισε στο παλιό ξύλινο τραπέζι της κουζίνας. Μπροστά της είχε μόνο ένα μικρό κομμάτι μολύβι και ένα πρόχειρο κομμάτι χαρτί, και προσπαθούσε να υπολογίσει το ακατόρθωτο. Κάτω από τις ξύλινες ανίδες του πατώματος, είχε κρυμμένο ένα μικρό μεταλλικό κουτί. Εκεί μέσα είχε αποταμιεύσει με πολύ υδρότα, στερήσεις και οικονομία μόλις $12. Σκέφτηκε το μικρό της κοπάδι. Τα βοηδοί ίσως να της απέφεραν άλλα $80, εάν κατάφερνε με κάποιο τρόπο να τα πάει στην αγορά για να τα πουλήσει. Όμως, γνώριζε πολύ καλά ότι το κόστος της μεταφοράς τους θα έτρωγε και θα μείωνε κατά πολύ αυτό το μικρό κέρδος. Σκέφτηκε σοβαρά να πουλήσει τα άλογα. Αλλά χρειάζονταν οπωσδήποτε τουλάχιστον ένα δυνατό άλογο για να μπορεί να δουλεύει τη σκληρή γη και να πηγαίνει στην πόλη για τις απολύτως απαραίτητες προμήθειες. Όσες φορές και αν έκανε τις προσθέσεις και τις αφαιρέσεις στο χαρτί, το αποτέλεσμα ήταν πάντα το ίδιο. Της έλειπαν περισσότερα από $100. Ήταν ένα τεράστιο, απλησίαστο ποσό. Πίεσε τις παλάμες της δυνατά πάνω στα κουρασμένα μάτια της, προσπαθώντας με όλη της τη δύναμη και την αξιοπρέπεια να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Υποσχέθηκε σιωπηλά στον εαυτό της ότι δεν θα έκλαιγε. Το κλάμα δεν κατάφερνε απολύτως τίποτα. Αυτό ήταν ένα πολύ σκληρό μάθημα που το είχε μάθει πάρα πολύ καλά κατά τη διάρκεια των σκοτεινών μηνών που είχαν περάσει από το θάνατο του αγαπημένου της συζύγου. Η ζωή απαιτούσε δύναμη. Αυτό που χρειαζόταν τώρα απεγνωσμένα ήταν ένα καθαρό σχέδιο. Χρειαζόταν μια τίμια λύση. Ή, ίσως, χρειαζόταν ένα πραγματικό θαύμα. Το επόμενο πρωί, ο ήλιος ανέτειλε ξανά, ρίχνοντας το λαμπερό, χρυσό του φως πάνω στη ξηρή και διψασμένη γη. Η Έλενα ξύπνησε πάρα πολύ νωρίς, πριν καν το πρώτο φως της ημέρας γεμίσει εντελώς το μικρό και ήσυχο σπίτι τους. Ήξερε ότι η ημέρα που είχε μπροστά της θα ήταν γεμάτη δυσκολίες, αλλά δεν είχε άλλη επιλογή από το να φανεί δυνατή για χάρη του παιδιού της. Με προσεκτικές κινήσεις, έζεψε το καλύτερο και πιο δυνατό άλογό του στη μικρή ξύλινη άμαξα. Ήταν μια δουλειά που απαιτούσε σωματική δύναμη, αλλά η Έλενα την έκανε με μεγάλη υπομονή. Στη συνέχεια, βοήθησε τη μικρή της κόρη να ανέβει με ασφάλεια. Έτσι, ξεκίνησε το μακρύ και κουραστικό ταξίδι των 6 μιλίων προς την πόλη Palisade, με τη Λίλη να κάθεται ήσυχα δίπλα της στο σκληρό ξύλινο κάθισμα. Καθώς η άμαξα προχωρούσε σιγά σιγά στο σκονισμένο χωματόδρομο, η ζέστη άρχισε να γίνεται όλο και πιο δυνατή. Η πόλη Palisade, όταν επιτέλους έφτασαν εκεί, ήταν γεμάτη ζωή, θόρυβο και ασταμάτητη κίνηση. Παντού γύρω τους υπήρχαν σκληρά εργαζόμενοι ανθρακορίχοι με λερωμένα ρούχα, δυνατοί κτηνοτρόφοι και πολυάσχολοι έμποροι που πηγαινοέρχονταν βιαστικά, κάνοντας τις καθημερινές τους δουλειές κάτω από τον αδυσόπιτο και καυτό ήλιο του Κολοράντο. Η φύση γύρω από την πόλη ήταν μεγαλειώδης αλλά και αρκετά άγρια. Το μεγάλο ποτάμι, Grand River, κυλούσε ήρεμα εκεί κοντά, δίνοντας ζωή και δροσιά στην ευρύτερη περιοχή. Ωστόσο, η στάθμη του νερού ήταν εμφανώς πιο χαμηλή από το συνηθισμένο, εξαιτίας της μεγάλης καλοκαιρινής ζέστης που στέγνωνε επικίνδυνα τη γη. Στο βάθος του ορίζοντα, τα ψηλά, περήφανα βουνά υψώνονταν προς τον ουρανό σαν τεράστια, πριονοτά δόντια, δημιουργώντας μια εντυπωσιακή και άγρια εικόνα ενάντια στο φωτεινό, καταγάλανο και απόλυτα καθαρό ουρανό. Η Έλενα οδήγησε την άμαξα μέχρι το κέντρο της πολυσύχναστης πόλης. Σταμάτησε και έδεσε το άλογό της με μεγάλη προσοχή έξω από το γενικό κατάστημα της περιοχής, βεβαιώνοντας ότι το ζώο είχε λίγη σκιά για να ξεκουραστεί. Στη συνέχεια, κατέβηκε και έπιασε σφιχτά το μικρό, ζεστό χέρι της Λίλη, καθώς οι δυο τους ανέβαιναν προσεκτικά πάνω στο φαρδί ξύλινο πεζοδρόμιο. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά στο στήθος της από τον φόβο. Ήξερε πάρα πολύ καλά ότι έπρεπε να καταπιεί την περηφάνεια της και να ζητήσει βοήθεια από τους ανθρώπους της πόλης. Ήταν μια εξαιρετικά δύσκολη απόφαση, και μόνο η σκέψη αυτού του πράγματος έκανε το στομάχι της να σφίγγεται από μεγάλη αγωνία. Στο παρελθόν, ο αγαπημένος της σύζυγος, ο Τόμας, ήταν πάντα εκείνος που χειριζόταν όλες τις επαγγελματικές και οικονομικές συμφωνίες της οικογένειας, προστατεύοντας την από όλα αυτά τα εξωτερικά βάρη. Η Έλενα δεν είχε φανταστεί ποτέ στη ζωή της ότι θα χρειαζόταν να πλοηγηθεί σε αυτόν τον σκληρό, δύσκολο και εντελώς άγνωστο κόσμο εντελώς μόνη της, χωρίς κανένα απολύτως στήριγμα. Καθώς στεκόταν εκεί, βυθισμένη στις ανησυχίες της και κοιτάζοντας το έδαφος, μια φωνή διέκοψε τις σκέψεις της. «Κυρία Σατών», ακούστηκε ξαφνικά μια βαθιά, σταθερή και εξαιρετικά ευγενική φωνή να την καλεί. Η Έλενα γύρισε το κεφάλι της και είδε τον Ζάκαρη Γ.H. να περπατά με μεγάλα, σταθερά βήματα προς το μέρος της, διασχίζοντας τον σκονισμένο κεντρικό δρόμο της πόλης. Ο Ζάκαρη ήταν ένας νεαρός, δυνατός άνδρας, ακριβώς 26 ετών. Ήταν ένας εξαιρετικά περήφανος και αξιοπρεπής άνδρας,
ο οποίος καταγόταν από την ευγενική φυλή των Ιθαγενών Απάτσι. Η καταγωγή του φαινόταν ξεκάθαρα στα καθαρά, δυναμικά χαρακτηριστικά του προσώπου του και στον βαθύ, ειλικρινή σεβασμό με τον οποίο αντιμετώπιζε τη φύση και τους ανθρώπους γύρω του. Το δέρμα του ήταν σκουρόχρωμο, όμορφα σμιλεμένο και ψημένο από τις αμέτρητες ώρες σκληρής εργασίας κάτω από το δυνατό ήλιο του Κολοράντο. Τα σκούρα, κατάμαυρα μαλλιά του έπεφταν απαλά μέχρι το γιακά του πουκαμίσου του, κρυμμένα εν μέρη κάτω από το φθαρμένο, παλιό του καπέλο, το οποίο τον προστάτευε από τη ζέστη κατά τη διάρκεια της δουλειάς. Ο Ζάκαρη εργαζόταν απίστευτα σκληρά ως εργάτης στο ράντσο που ονομαζόταν Νταμπλάρ, το οποίο ήταν ένα από τα μεγαλύτερα και πιο γνωστά κτήματα σε ολόκληρη την απέραντη κοιλάδα. Παρά το γεγονός ότι ήταν απλώς ένας υπάλληλος, όλοι οι κάτοικοι στην πόλη του Πάλισεϊντ γνώριζαν πολύ καλά ότι ήταν ένας απολύτως τίμιος, καθαρός άνθρωπος που αποταμίευε προσεκτικά τα χρήματά του, με το μεγάλο και αγνό όνειρο να αγοράσει μια μέρα τη δική του γη. Εκείνο που ξεχώριζε περισσότερο στο Ζάκαρη ήταν τα πολύ καλά, ήρεμα και ευγενικά του μάτια. Η Έλενα πάντα πίστευε, με απόλυτο σεβασμό, ότι τα μάτια του είχαν το ζεστό, καθαρό χρώμα του αγνού μελιού όταν το χτυπάει απαλά το φως του ήλιου. Ήταν τα μάτια ενός ανθρώπου που έκρυβε μέσα του τεράστια καλοσύνη και μεγάλη ειλικρίνεια. Από την πρώτη κιόλας ημέρα που το γνώρισε, ο Ζάκαρη ήταν απίστευτα ευγενικός, κρατούσε πάντα τις αποστάσεις που έπρεπε και ήταν γεμάτος απέραντο σεβασμό απέναντί της, όλους αυτούς τους δύσκολους μήνες μετά το θάνατο του Τόμας. Ποτέ δεν είχε ξεπεράσει τα όρια της ευγένειας και της ηθικής. «Κύριε Γ.H», είπε εκείνη με μια ήρεμη και αξιοπρεπή φωνή, γνέφοντας ελαφρά το κεφάλι της με σεβασμό ως χαιρετισμό προς το πρόσωπό του. Ταυτόχρονα, ενστικτωδώς και γεμάτη μητρική προστασία απέναντι στους ξένους, έσφιξε λίγο περισσότερο το χέρι της μικρής Λίλη, κρατώντας το παιδί ασφαλές κοντά της. Ο Ζάκαρη, διατηρώντας πάντα την κατάλληλη και απολύτως ευγενική απόσταση, έβγαλε το καπέλο του με μια κίνηση γεμάτη βαθύ σεβασμό καθώς την πλησίαζε. Η κίνηση αυτή αποκάλυψε τη ξεκάθαρη γραμμή στο ψηλό του μέτωπο, εκεί ακριβώς όπου τελείωνε το σκούρο μαύρισμα από τον ήλιο και άρχιζε το φυσικό του χρώμα. «Κυρία μου», μικρή δεσποινής Λίλη, είπε με τη ζεστή και καθαρή του φωνή. Στη συνέχεια, χαμογέλασε πολύ γλυκά και πατρικά στο μικρό παιδί, το οποίο, νιώθοντας λίγη φυσιολογική ντροπή απέναντι στο ψηλό άνδρα, έκρυψε το προσωπάκι του και έσκυψε ντροπαλά πίσω από τις μακριές, βαριές φούστες της μητέρας του. Ο Ζάκαρη στάθηκε εκεί, γεμάτος ηρεμία. «Αρκετή ζέστη για εσάς σήμερα?» ρώτησε με τον ήπιο, ευγενικό τόνο του, προσπαθώντας να κάνει μια απλή και καθαρή συζήτηση για τον καιρό. «Σίγουρα είναι», συμφώνησε η Έλενα με ειλικρίνεια. Καθώς του μιλούσε, είχε πλήρη επίγνωση ότι το κουρασμένο της πρόσωπο ήταν πιθανότατα κατακόκκινο, όχι μόνο από την εξαιρετικά έντονη ζέστη της ημέρας και την κούραση του ταξιδιού, αλλά και από την αμηχανία της δύσκολης κατάστασής της. Η αλήθεια ήταν πως, από την ημέρα που είχε πεθάνει ο αγαπημένος της σύζυγος, ο Τόμας, η Έλενα δεν είχε μιλήσει περισσότερες από λίγες, αυστηρά τυπικές λέξεις σε κανέναν απολύτως άνδρα. Ο βαθύς πόνος της απώλειας και ο καθημερινός, εξαντλητικός αγώνας για την εξασφάλιση του φαγητού την είχαν κάνει να κλειστεί εντελώς τον εαυτό της. Ήταν υπερβολικά επικεντρωμένη στην καθαρή επιβίωση της ίδιας και του αθώου παιδιού της για να σκεφτεί οτιδήποτε άλλο σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν υπήρχε απολύτως κανένας χώρος στο κουρασμένο της μυαλό για άλλες σκέψεις. Αλλά ο Ζάκαρη Γ.H., αυτός ο τίμιος και περήφανος απάτσι άνδρας, είχε έναν μοναδικό και απολύτως αγνό τρόπο να την κοιτάζει. Ήταν ένα βλέμμα γεμάτο αξιοπρέπεια που δεν την προσέβαλε ποτέ και με κανέναν τρόπο. Την έκανε να νιώθει ότι κάποιος την έβλεπε πραγματικά, ότι κάποιος αναγνώριζε τον τεράστιο αγώνα της και την καταλάβαινε ως έναν δυνατό, αξιόλογο άνθρωπο, για πρώτη φορά εδώ και πολλούς, ατελείωτους μήνες μοναξιάς. Η παρουσία του, αν και διακριτική, της έδωσε μια μικρή, ζεστή αίσθηση ότι ίσως να μην είναι εντελώς αόρατη και μόνη της σε αυτόν τον σκληρό, άγριο και απαιτητικό κόσμο. Η Έλενα άφησε τον Ζάκαρη με μια ευγενική υπόκλιση και προχώρησε προς το εσωτερικό του γενικού καταστήματος. Οι ξύλινες ανίδες έτριζαν κάτω από τα πόδια της, και η μυρωδιά του φρεσκοψημένου καφέ, του καπνού και του δέρματος γέμιζε την ατμόσφαιρα. Πίσω από τον πάγκο βρισκόταν η Μάρθα, μια γυναίκα γύρω στα 50, με αυστηρό πρόσωπο αλλά δίκαιη καρδιά, που διοικούσε το κατάστημα με σιδερένια πυγμή. «Καλημέρα, Μάρθα», είπε η Έλενα, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. Η Λίλη πλησίασε ένα βαρέλι με καραμέλες, κοιτάζοντάς τες με λαχτάρα, αλλά η Έλενα την τράβηξε απαλά κοντά της. «Δεν υπήρχαν χρήματα για γλυκά σήμερα». «Καλημέρα, Έλενα. Τι μπορώ να κάνω για σένα?» «Χρειάζεσαι αλεύρι ή ζάχαρη?» ρώτησε η Μάρθα,
αν και παρατήρησε αμέσως την ανησυχία στα μάτια της νεαρής γυναίκας. Η Έλενα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Μάρθα, δεν ήρθα για ψώνια. Ήθελα να σε ρωτήσω αν χρειάζεσαι βοήθεια εδώ στο κατάστημα. Μπορώ να καθαρίζω, να τακτοποιώ τα ράφια, να κρατάω τα λογιστικά βιβλία, οτιδήποτε. Χρειάζομαι δουλειά, Μάρθα». Επίγοντος. Η Μάρθα σταμάτησε να καθαρίζει τον πάγκο και την κοίταξε με συμπόνια. Άφησε το πανί κάτω και αναστέναξε βαριά. «Αχ, Έλενα, μακάρι να μπορούσα να σου πω ναι. Αλλά η καιρή είναι δύσκολη για όλους μας. Με τη ξηρασία, οι αγρότες δεν έχουν χρήματα και οι πωλήσεις έχουν πέσει στο μισό. Μετά βίας βγάζω τα έξοδα για μένα και τον σύζυγό μου. Δεν έχω τη δυνατότητα να πληρώσω ούτε $1 για επιπλέον βοήθεια αυτή τη στιγμή». Η ελπίδα που είχε απομείνει στην Έλενα άρχισε να σβήνει σαν κερί στον άνεμο. «Καταλαβαίνω», ψιθύρισε. «Αν ακούσεις κάτι στην πόλη, οποιαδήποτε δουλειά για μια γυναίκα που δεν φοβάται τη σκληρή εργασία, σε παρακαλώ ενημέρωσέ με». «Φυσικά και θα το κάνω, χρυσή μου. Λυπάμαι πολύ για την κατάστασή σου», απάντησε η Μάρθα ειλικρινά. Η Έλενα βγήκε από το κατάστημα νιώθοντας το βάρος της αποτυχίας να την πλακώνει. Το φως του ήλιου την τύφλωσε για μια στιγμή. Καθώς κατέβαινε τα σκαλιά της βεράντας, είδε τον Ζάκαρη να την περιμένει λίγο πιο πέρα, δίπλα στην άμαξά της. Είχε παραμείνει εκεί, σαν να ήξερε ότι η συνάντηση στο κατάστημα δεν θα πήγαινε καλά. Όταν η Έλενα πλησίασε, ο Ζάκαρη δεν ρώτησε τίποτα. Δεν χρειαζόταν. Η θλίψη στο πρόσωπο της έλεγε όλη την ιστορία. Περίμενε μέχρι να φτάσει κοντά και μετά μίλησε με εκείνη την ήρεμη, βαθιά φωνή που είχε τη δύναμη να ηρεμεί την ψυχή. «Κυρία Σατών, δεν ήθελα να κρυφακούσω, αλλά η πόλη είναι μικρή και τα νέα ταξιδεύουν γρήγορα. Ξέρω ότι το ράντσο σας χρειάζεται πολλή δουλειά και ότι είστε μόνοι σας μετά το Τόμας», ξεκίνησε ο Ζάκαρη, στρίβοντας το καπέλο του στα χέρια του με αμηχανία, αλλά και με απόλυτο σεβασμό. Η Έλενα τον κοίταξε με απορία. «Τι εννοείτε, κύριε Γ.H.?» Ο Ζάκαρη έκανε ένα βήμα μπροστά, διατηρώντας πάντα την απόσταση ασφαλείας που απαιτούσε η ηθική. «Έχω μερικές ημέρες άδειας από τον WR αυτόν τον μήνα. Είμαι μαθημένος στη σκληρή δουλειά της γης και των ζώων. Αν μου το επιτρέπατε, θα ήθελα να έρθω στο ράντσο σας και να σας βοηθήσω με τις επισκευές. Η στέγη του αχυρώνα σας χρειάζεται προσοχή πριν έρθουν οι φθινοπορεινές βροχές, και ο φράχτης στο πίσω μέρος είναι έτοιμος να πέσει». Η Έλενα ένιωσε έναν κόμπο στον λαιμό της. «Κύριε Γ.H., αυτό είναι πολύ ευγενικό εκ μέρου σας, αλλά αν δεν έχω χρήματα για να σας πληρώσω. Το γράμμα από την τράπεζα». Σταμάτησε, νιώθοντας ντροπή που αποκάλυψε την οικονομική της αδυναμία. Ο Ζάκαρη κούνησε το κεφάλι του αρνητικά, και ένα μικρό, ειλικρινές χαμόγελο φάνηκε στα χείλη του. «Δεν ζήτησα χρήματα, κυρία Σάτον. Στον πολιτισμό του λαού μου, όταν κάποιος έχει ανάγκη, οι γείτονες βοηθούν. Ο Τόμας ήταν ένας δίκαιος άνθρωπος και πάντα μου μιλούσε με σεβασμό. Θα το έκανα για τη μνήμη του, και επειδή είναι το σωστό. Μια καλή μερίδα φαγητού στο τέλος της ημέρας είναι παραπάνω από αρκετή πληρωμή για μένα». Η Έλενα έμεινε άφωνη. Σε έναν κόσμο όπου όλα μετριούνταν με δολάρια και κέρδος, η προσφορά αυτού του απάτσι άνδρα φαινόταν σχεδόν εξωπραγματική. Κοίταξε τα μάτια του, που έλαμπαν με καθαρή ειλικρίνεια. Δεν υπήρχε ίχνος πονηριάς ή κακής πρόθεσης σε εκείνον. Ήταν απλώς ένας άνδρας που ήθελε να κάνει το καλό, χωρίς να ζητά τίποτα ανήθικο ή παράνομο ως αντάλλαγμα. «Είστε σίγουρος?» ρώτησε ψιθυριστά. «Είναι πολλή δουλειά και ο ήλιος είναι αλίπητος». «Είμαι απάτσι, κυρία Σατών», είπε ο Ζάκαρη με μια δόση περηφάνεια στη φωνή του. «Ο ήλιος και η σκληρή δουλειά είναι φίλοι μου. Θα έρθω το Σάββατο το πρωί, αν είναι εντάξει για εσάς». Η Έλενα ένιωσε για πρώτη φορά μετά από μήνες ένα μικρό βάρος να φεύγει από πάνω της. «Θα σας περιμένουμε, κύριε Γ.H. Και σας ευχαριστώ, από τα βάθη της καρδιάς μου». Ο Ζάκαρη φόρεσε ξανά το καπέλο του, έγνεψε στη Λίλη, η οποία του χάρισε ένα μικρό χαμόγελο αυτή τη φορά, και απομακρύνθηκε. Η Έλενα επιβιβάστηκε στην άμαξα. Το χρέος των $200 ήταν ακόμα εκεί, αλλά η απόλυτη μοναξιά είχε αρχίσει να υποχωρεί. Είχε βρει έναν σύμμαχο, έναν άνθρωπο με αγνή ψυχή, και αυτό της έδινε τη δύναμη να συνεχίσει να ψάχνει για μια λύση. Το ταξίδι της επιστροφής στο σπίτι δεν φαινόταν πλέον τόσο μακρύ. Το πρωί της Κυριακής έφτασε με μια απαλή δροσιά που σύντομα θα χανόταν κάτω από την ορμή του ήλιου. Η Έλενα βρισκόταν ήδη στον αχυρώνα, προσπαθώντας να στερεώσει μια σκάλα που έμοιαζε επικίνδυνα ασταθής. Το μυαλό της ήταν γεμάτο με αριθμούς και προθεσμίες, αλλά η στέγη του αχυρώνα δεν μπορούσε να περιμένει. Ένα μεγάλο τμήμα της είχε αρχίσει να υποχωρεί, και αν έβρεχε,
Το λίγο άχυρο που είχε απομείνει για τα ζώα θα καταστρεφόταν. Καθώς σκούπιζε τον υδρότα από το μέτωπό της, ο ήχος από πέταλα αλόγου που πλησίαζαν την έκανε να σταματήσει. Ο Ζάκαρη Γ.H. εμφανίστηκε στο μονοπάτι, κυρίαλώντας το άλογό του με μια φυσική χάρη που μαρτυρούσε την καταγωγή του από τους Απάτσι. Ξεμπίστεψε με μια σίγουρη κίνηση και έδεσε το ζώο του στον φράχτη. «Καλημέρα, κυρία Σάτον. Ελπίζω να μην σας ενοχλώ που πέρασα έτσι ξαφνικά», είπε, βγάζοντας το καπέλο του με σεβασμό. Η Έλενα ένιωσε αμέσως μια έντονη αμηχανία. Τα μαλλιά της είχαν ξεφύγει από τις φουρκέτες και το φόρεμά της ήταν λερωμένο από τη σκόνη και τη σκουριά. «Κύριε Γ.H., δεν περίμενα επισκέψεις τόσο νωρίς», απάντησε, προσπαθώντας να τακτοποιήσει την εμφάνισή της. Ο Ζάκαρη πλησίασε τον αχυρώνα και κοίταξε τη στέγη. Τα μάτια του, έμπειρα στη σκληρή δουλειά, εντόπισαν αμέσως το πρόβλημα. «Η στέγη σας ταλαιπωρεί?» ρώτησε ήρεμα. Η Έλενα προσπάθησε να φανεί δυνατή, λέγοντας πως ήταν κάτι που μπορούσε να χειριστεί, αλλά ο Ζάκαρη πλησίασε και εξέτασε το ξύλο. «Είναι δύσκολη δουλειά αυτή. Η γωνία έχει σαπίσει τελείως. Χρειάζεται να αντικατασταθούν τουλάχιστον 2 μέτρα σανίδας πριν μπει το μπάλωμα». Η Έλενα ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Είχε ελπίσει να καρφώσει απλώς μερικά κομμάτια ξύλου, αλλά ήξερε πως ο Ζάκαρη είχε δίκιο. «Έχω λίγο χρόνο σήμερα», είπε ο Ζάκαρη, αρχίζοντας ήδη να διπλώνει τα μανίκια του πουκαμίσου του. «Αφήστε με να σας βοηθήσω να το φτιάξουμε σωστά. Διαφορετικά, η πρώτη δυνατή βροχή θα γκρεμίσει όλη τη γωνία». Παρά τις αντιρρήσεις της Έλενας, ο Ζάκαρη ήταν αποφασισμένος. «Δεν σας το ζητώ, σας το προσφέρω», είπε με ένα ειλικρινές χαμόγελο που έκανε την Έλενα να νιώσει μια παράξενη ζεστασιά στο στήθος της. Της επισήμανε μάλιστα, με μεγάλη ευγένεια, ότι η σκάλα που χρησιμοποιούσε δεν ήταν τοποθετημένη με ασφάλεια. Δούλεψαν μαζί όλο το πρωί. Ο Ζάκαρη ανέλαβε το πιο επικίνδυνο μέρος της εργασίας πάνω στη στέγη, ενώ η Έλενα του έδινε τα εργαλεία και τα υλικά από κάτω. Οι κινήσεις του ήταν μελετημένες και σίγουρες, δείγμα ενός ανθρώπου που σέβεται την εργασία του και τα υλικά της φύσης. Καθώς κάρφωνε τις νέες σανίδες, ο Ζάκαρη ρώτησε για τη μικρή Λίλη. «Είναι μέσα και παίζει με τις κούκλες της», απάντησε η Έλενα. «Προσπαθώ να την κρατάω απασχολημένη μέσα όταν δουλεύω έξω, γιατί φοβάμαι μη χτυπήσει». «Φαίνεται πολύ καλό παιδί», είπε ο Ζάκαρη. «Κάνετε εξαιρετική δουλειά μεγαλώνοντας τη μόνη σας». Αυτό το απλό κομπλιμέντο έφερε δάκρυα στα μάτια της Έλενας. Κανείς δεν είχε αναγνωρίσει ποτέ πόσο σκληρά προσπαθούσε να είναι και μητέρα και πατέρας για την κόρη της. «Σας ευχαριστώ», ψιθύρισε, προσπαθώντας να κρύψει τη συγκίνησή της. Όταν η επισκευή ολοκληρώθηκε, ο αχυρώνας έμοιαζε πάλι ασφαλής. Η Έλενα επέμεινε να μείνει ο Ζάκαρη για μεσημεριανό φαγητό. Παρόλο που οι προμήθειές της ήταν ελάχιστες, ετοίμασε φρέσκα ψωμάκια και σάλτσα, ζητώντας συγγνώμη για το ταπεινό γεύμα. Ο Ζάκαρη όμως έφαγε με πραγματική ευχαρίστηση, τιμώντας την προσπάθειά της. Η Λίλη, που στην αρχή ήταν πολύ ντροπαλή, άρχισε σιγά σιγά να πλησιάζει τον ψηλό άνδρα. Άρχισε να του μιλάει για τις κούκλες της και για τα γατάκια που ζούσαν στον αχυρώνα. Ο Ζάκαρη την άκουγε με απόλυτη προσοχή, κάνοντας ερωτήσεις και κάνοντας το παιδί να γελάει με αστείες φωνές. Ήταν μια σκηνή γεμάτη αγνότητα και στοργή. Η Έλενα, παρακολουθώντας τους, ένιωσε κάτι μέσα στην καρδιά της να μαλακώνει. Ο Ζάκαρη δεν ήταν απλώς ένας εργάτης. Ήταν ένας άνθρωπος με βαθιά κατανόηση για την οικογένεια και την προστασία. Η παρουσία του στο σπίτι δεν έφερε μόνο επισκευές στο κτίριο, αλλά και μια αίσθηση γαλήνης που έλειπε από τότε που ο Τόμας έφυγε από τη ζωή. Καθώς τελείωναν το γεύμα τους, η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη με έναν πρωτόγνωρο σεβασμό και μια ήσυχη ευγνωμοσύνη. Η Έλενα συνειδητοποίησε ότι αυτός ο απάτσι άντρας είχε φέρει μαζί του κάτι πολύ πιο πολύτιμο από τις ξυλουργικές του ικανότητες, είχε φέρει την ελπίδα ότι η καλοσύνη εξακολουθεί να υπάρχει στον κόσμο. Μετά το ταπεινό αλλά γεμάτο ευγένεια γεύμα, η ατμόσφαιρα στο μικρό σπίτι είχε αλλάξει. Η παρουσία του Ζάκαρη είχε φέρει μια παράξενη ηρεμία, αλλά για την Έλενα, αυτή η ηρεμία ήταν προσωρινή. Το βάρος του γράμματος στην τσέπη της ποδιάς της φαινόταν να μεγαλώνει κάθε λεπτό που περνούσε. Καθώς ο Ζάκαρη ετοιμαζόταν να φύγει, η Έλενα τον συνόδευσε έξω στην αυλή. Ο ήλιος είχε αρχίσει να χαμηλώνει, ρίχνοντας μεγάλες σκιές πάνω στο σκονισμένο έδαφος του ράντσο. Ο Ζάκαρη σταμάτησε δίπλα στο άλογό του, αλλά δεν ανέβηκε αμέσως. Γύρισε και κοίταξε την Έλενα με εκείνο το καθαρό, διεισδυτικό βλέμμα που την έκανε να νιώθει ότι μπορούσε να διαβάσει την ψυχή της. Η στάση του σώματός του ήταν γεμάτη σεβασμό, όπως τέριαζε σε έναν περήφανο άντρα της φυλής των Απάτσι που γνώριζε την αξία της αξιοπρέπειας. «Κυρία μου», είπε με τη βαθιά, σταθερή φωνή του,
Ελπίζω να μην φανώ υπερβολικά τολμηρός, αλλά έχω παρατηρήσει ότι φαίνεστε πολύ προβληματισμένοι τον τελευταίο καιρό. Αν υπάρχει οτιδήποτε μπορώ να κάνω για να βοηθήσω, οποιοδήποτε πρόβλημα που χρειάζεται λύση, ελπίζω να μου το πείτε. Η φωνή του ήταν γεμάτη ειλικρινές ενδιαφέρον, και η Έλενα ένιωσε τα τείχη που είχε χτίσει γύρω από τον εαυτό της να αρχίζουν να ραγίζουν. Για μια στιγμή, η Έλενα άνοιξε το στόμα της για να αρνηθεί, να πει το συνηθισμένο ψέμα ότι όλα ήταν καλά και ότι θα τα κατάφερνε μόνη της. Όμως, η εξάντληση των τελευταίων εβδομάδων, η αϊπνία και η θέα αυτού του τίμιου ανθρώπου που στεκόταν μπροστά της την έκαναν να λυγίσει. Η καλοσύνη στα μάτια του, που είχαν το χρώμα των φύλων του φθινοπόρου, ήταν η τελευταία όθηση που χρειαζόταν. Όλη η ιστορία άρχισε να βγαίνει από μέσα της σαν χήμαρος. Του μίλησε για το δάνειο που είχε πάρει ο Τόμας, για το χρέος που την έπνιγε και για τη διορία των 30 ημερών που τώρα είχε μειωθεί σε μόλις 2 εβδομάδες. Του εξήγησε με τρεμάμενη φωνή για τα $200 που απαιτούσε η τράπεζα, ένα ποσό που για εκείνη φάνταζε ακατόρθωτο να συγκεντρωθεί. Του περιέγραψε τις ατελείωτες ώρες που περνούσε πλένοντας ρούχα για τις οικογένειες της πόλης μέχρι που τα χέρια της άνοιγαν και μάτωναν. Του είπε για την προσπάθειά της να πουλήσει τα λιγοστά βοηδή, αν και ήξερε ότι τα κέρδη θα ήταν ελάχιστα μετά τα έξοδα της μεταφοράς. Του μίλησε για τους απελπισμένους υπολογισμούς που έκανε κάθε βράδυ στο τραπέζι της κουζίνας, καταλήγοντας πάντα στο ίδιο πικρό συμπέρασμα, οι αριθμοί δεν έβγαιναν ποτέ. Ο Ζάκαρη την άκουγε με απόλυτη σιωπή, χωρίς να τη διακόψει ούτε μια φορά. Η έκφρασή του γινόταν όλο και πιο σοβαρή καθώς η Έλενα συνέχιζε να μιλάει. Δεν υπήρχε ίχνος κριτική στο πρόσωπό του, μόνο μια βαθιά, σιωπηλή κατανόηση για τον αγώνα μιας μητέρας που προσπαθούσε να σώσει το σπίτι του παιδιού της. «Η τράπεζα θα μας τα πάρει όλα», είπε η Έλενα, και η φωνή της έσπασε από τον πόνο. «Η Λίλη και εγώ δεν θα έχουμε πουθενά να πάμε. Θα μείνουμε στον δρόμο χωρίς καμία προστασία». Ο Ζάκαρη έτριψε το πηγούνι του σκεπτικός. «Έχετε οικογένεια στα Ανατολικά?» ρώτησε χαμηλόφωνα. Η Έλενα κούνησε το κεφάλι της θλιμμένα. «Ο Τόμας και εγώ ήμασταν και οι δύο ορφανοί. Αυτός ήταν ένας από τους λόγους που ήρθαμε στη Δύση, για να χτίσουμε κάτι δικό μας από το μηδέν, αφού δεν είχαμε κανέναν άλλον στον κόσμο». Πήρε μια βαθιά ανάσα και πρόσθεσε κάτι που ένιωθε σαν προδοσία προς τη μνήμη του συζύγου της, αλλά ήταν η σκληρή αλήθεια. «Τώρα, κάποιες στιγμές, εύχομαι να είχαμε μείνει εκεί που ήμασταν. Τουλάχιστον δεν θα ήμουν αντιμέτωποι με αυτή την καταστροφή». Η εξομολόγηση της Έλενας άφησε μια βαριά σιωπή στην αυλή. Είχε πει τα πάντα, είχε αποκαλύψει όλη τη στιγίμια και την αδυναμία σε έναν άνθρωπο που, παρά την καλοσύνη του, παρέμενε σχεδόν ξένος. Όμως, νιώθοντας το βάρος να μοιράζεται, ένιωσε μια μικρή ανακούφιση. Ο Ζάκαρη παρέμενε ακίνητος, κοιτάζοντας τον ορίζοντα, σαν να ζύγιζε τις λέξεις της και τη σοβαρότητα της κατάστασης. Τα $200 ήταν πράγματι πολλά χρήματα, ειδικά σε μια εποχή που οι άνθρωποι πάλευαν για τα απαραίτητα. Η Έλενα σκούπισε ένα δάκρυ που είχε ξεφύγει από το μάτι της. Περίμενε μια κουβέντα παρηγοριάς ή ίσως μια ευγενική απομάκρυνση. Δεν μπορούσε να φανταστεί ότι αυτή η ειλικρινής και απελπισμένη συζήτηση θα γινόταν η αφορμή για μια πρόταση που θα άλλαζε την πορεία της ζωής της για πάντα. Στεκόταν εκεί, μια νέα χήρα με ένα παιδί, ορφανή από γονείς και πλέον ορφανή από ελπίδα, περιμένοντας την αντίδραση του μοναδικού ανθρώπου που είχε σταθεί να την ακούσει πραγματικά. Η σιωπή που ακολούθησε την εξομολόγηση της Έλενας ήταν βαριά και γεμάτη αγωνία. Ο Ζάκαρης στεκόταν ακίνητος, κοιτάζοντας το έδαφος, ενώ ο ήλιος άρχιζε να δει πίσω από τα βουνά, βάφοντας τον ουρανό με χρώματα πορτοκαλί και βαθύ κόκκινο. Η Έλενα ένιωθε την καρδιά της να χτυπά δυνατά, μετανιώνοντας σχεδόν που αποκάλυψε την τόσο δύσκολη θέση της. Ο Ζάκαρη, ακούγοντας για το χρέος των $200, παρέμεινε σιωπηλός για αρκετή ώρα. Ήταν προφανές ότι το ποσό αυτό ήταν τεράστιο για κάθε εργαζόμενο άνθρωπο της περιοχής. Ο Ζάκαρη άρχισε να τρίβει το πηγούνι του, σκεπτικός, δείχνοντας πως επεξεργαζόταν μια πολύ σοβαρή ιδέα στο μυαλό του. Μετά από λίγο, την κοίταξε απευθείας στα μάτια με εκείνο το καθαρό και έντιμο βλέμμα που το χαρακτήριζε. «Κυρία μου, έχω αποταμιεύσει χρήματα για πολλά χρόνια», ξεκίνησε να λέει με τη σταθερή του φωνή. «Ονειρευόμουν πάντα να αγοράσω τη δική μου γη και να χτίσω ένα σπιτικό. Αυτή τη στιγμή, έχω φυλαγμένα λίγο περισσότερα από $300. Η Έλενα τον κοίταξε με έκπληξη, μη μπορώντας να καταλάβει που οδηγούσε η συζήτηση. Ο Ζάκαρη συνέχισε, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. «Τι θα λέγατε αν πλήρωνα εγώ το δάνειό σας στην τράπεζα?» Η Έλενα πάγωσε. Η σκέψη και μόνο να δεχτεί ένα τέτοιο ποσό από έναν άνθρωπο που ουσιαστικά ήταν ξένος, την έκανε να νιώσει άβολα. «Κύριε Γ.H.,
Δεν θα μπορούσα ποτέ να δεχτώ κάτι τέτοιο, απάντησε αμέσως, παρά την ελπίδα που άρχισε να γεννιέται μέσα της. Αυτά είναι οι οικονομίες μιας ζωής, το μέλλον σας και το όνειρό σας. Δεν έχω κανέναν τρόπο να σας τα επιστρέψω. Τότε ήταν που ο Ζάκαρη έκανε την πρόταση που άλλαξε τα πάντα. Στην πραγματικότητα, έχετε τρόπο, είπε με φωνή ήρεμη αλλά γεμάτη αποφασιστικότητα. Παντρευτείτε με και θεωρήστε το χρέος εξοφλημένο. Ο κόσμος γύρω από την Έλενα φάνηκε να σταματά. Έπιασε τον φράχτη για να στηριχτεί, κοιτάζοντας τον άνδρα που μόλις της είχε κάνει μια τόσο απρόσμενη πρόταση γάμου. Τι, ψιθύρισε, μη πιστεύοντας τα αυτιά της. Ο Ζάκαρη έσπευσε να εξηγήσει το σκεπτικό του, μιλώντας με απόλυτη ειλικρίνεια και σεβασμό. Ξέρω ότι αυτό φαίνεται απότομο, παραδέχτηκε. Αλλά σκεφτείτε το, κυρία μου. Εσείς χρειάζεστε βοήθεια για να κρατήσετε το σπίτι σας και εγώ χρειάζομαι ένα αληθινό σπιτικό. Έχω αποταμιεύσει για να αγοράσω γη, αλλά η γη γίνεται όλο και πιο ακριβή κάθε χρόνο. Εσείς έχετε 40 στρέμματα καλής γης και ένα σπίτι. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε αυτό το ράντσο να ευδοκιμήσει. Ο Ζάκαρη δεν μιλούσε μόνο για χρήματα ή γη. Η πρότασή του ήταν βασισμένη στο βαθύ σεβασμό που ένιωθε για την Έλενα. Θα κρατούσατε το σπίτι σας, η Λίλη θα είχε έναν πατέρα και εγώ θα είχα τη γη που πάντα ονειρευόμουν, πρόσθεσε. Όταν η Έλενα σχολίασε ότι αυτό ακούγεται περισσότερο σαν μια επαγγελματική συμφωνία παρά σαν γάμος, ο Ζάκαρη δεν διαφώνησε. Ωστόσο, πρόσθεσε κάτι που άγγιξε την καρδιά της, ίσως ξεκινάει έτσι. Αλλά σας παρατηρώ αυτούς τους μήνες, κυρία Σάτον, και νιώθω μεγάλο θαυμασμό για εσάς. Είστε δυνατοί, γενναία και αγαπάτε την κόρη σας με όλη σας την ψυχή. Αυτές είναι σπουδαίες αρετές για έναν σύντροφο. Όσο για τα υπόλοιπα, πολλοί άνθρωποι έχουν χτίσει καλούς γάμους με πολύ λιγότερα. Η Έλενα ένιωθε μπερδεμένη. Δεν μπορείτε να θέλετε να φορτωθείτε μια χήρα και ένα παιδί που μόλις γνωρίζετε, είπε, προσπαθώντας να καταλάβει τις προθέσεις του. Ο Ζάκαρη όμως ήταν σταθερός. Μου αρέσουν τα παιδιά, είπε απλά. Και εσείς μου αρέσετε περισσότερο από όσο φαντάζεστε, για να είμαι ειλικρινής. Προσπαθούσα να βρω το θάρρος να σας επισκεφτώ σωστά εδώ και μήνες, αλλά ποτέ δεν φαινόταν η κατάλληλη στιγμή. Ίσως ούτε τώρα να είναι η κατάλληλη στιγμή, αλλά είναι η στιγμή που έχουμε. Ο Ζάκαρη της πρόσφερε μια διέξοδο από την απόλυτη καταστροφή. Της πρόσφερε έναν τρόπο να κρατήσει τη στέγη πάνω από το κεφάλι της κόρης της και να της χαρίσει μια σταθερή ζωή. Υποσχέθηκε πως ίσως με τον καιρό να ανακάλυπταν ότι ταιριάζουν καλά μεταξύ τους. Πριν φύγει, της έδωσε χρόνο να σκεφτεί. Θα επιστρέψω σε 3 μέρες για την απάντησή σας. Αυτό θα σας δώσει χρόνο να το σκεφτείτε σωστά, είπε. Ανέβηκε στο άλογο του και έφυγε, αφήνοντας την Έλενα να στέκεται στην αυλή με τις σκέψεις της σε απόλυτο χάος. Η πρότασή του ήταν μια πρόταση τιμής και αξιοπρέπειας. Δεν υπήρχε τίποτα ανήθικο ή ασεβές στα λόγια του. Ήταν ένας έντιμος απάτσι άντρας που πρόσφερε τον εαυτό του και τις οικονομίες του για να σώσει μια οικογένεια, ζητώντας ως αντάλλαγμα μια καθαρή και δίκαιη συνεργασία ζωής. Η Έλενα κοίταξε το σπίτι της και μετά το δρόμο που είχε πάρει ο Ζάκαρη. Η λύση που έψαχνε απεγνωσμένα είχε έρθει με τον πιο απρόσμενο τρόπο, και τώρα έπρεπε να αποφασίσει αν θα εμπιστευόταν το μέλλον της σε αυτόν τον ευγενικό ξένο. Εκείνη τη νύχτα, αφού η μικρή Λίλη είχε αποκοιμηθεί ήσυχα στο κρεβάτι της, η Έλενα κάθισε μόνη της στο παλιό ξύλινο τραπέζι της κουζίνας. Το σπίτι ήταν βυθισμένο στη σιωπή, αλλά το μυαλό της ήταν γεμάτο από έναν θόρυβο σκέψεων που δεν την άφηναν να ηρεμήσει. Προσπάθησε να σκεφτεί λογικά και ψύχραιμα την πρόταση που της είχε κάνει ο Ζάκαρη Γ.H. Η πρόταση αυτή ήταν πρωτάκουστη και σχεδόν απίστευτη. Για 6 χρόνια ήταν παντρεμένη με τον Τόμας και τον αγαπούσε βαθιά με όλη της την καρδιά. Η σκέψη και μόνο να παντρευτεί έναν άλλον άνδρα, ειδικά κάποιον που γνώριζε τόσο λίγο, την έκανε να νιώθει μια τρομερή εσωτερική σύγκρουση, σαν να πρόδιδε τη μνήμη του συζύγου της. Όμως, η πραγματικότητα ήταν σκληρή και αμήλικτη. Ποια ήταν η εναλλακτική λύση? Αν αρνιόταν την πρόταση του Ζάκαρη, θα έχανε το ράντσο και δεν θα είχε πλέον κανένα μέρος για να μείνει με το παιδί της. Σκέφτηκε τις επιλογές της στην πόλη. Οι δουλειές για τις γυναίκες ήταν ελάχιστες και οι αμοιβές ήταν τόσο χαμηλές που μετά βίας έφταναν για το ψωμί της ημέρας. Ίσως κατέληγε σε μια μεγάλη πόλη όπως το Ντένβερ, ζώντας σε ένα φτωχικό δωμάτιο και δουλεύοντας ασταμάτητα ως μοδίστρα, χωρίς να μπορεί να προσφέρει στη Λίλη ούτε τα βασικά. Το παιδί της άξιζε κάτι πολύ καλύτερο από μια ζωή γεμάτη στερήσεις και φτώχεια. Υπήρχε όμως και κάτι άλλο, κάτι που η Έλενα φοβόταν σχεδόν να παραδεχτεί στον ίδιο της τον εαυτό. Όταν ο Ζάκαρη Γ.H. την κοίταζε, ένιωθε μια σπίθα ενδιαφέροντος που είχε να νιώσει πάρα πολύ καιρό. Δεν ήταν ακόμα αγάπη, αλλά ήταν μια έλξη,
μια ελπίδα για κάτι περισσότερο από μια απλή επιβίωση. Ο Ζάκαρη ήταν ένας άνδρας με εξαιρετικό χαρακτήρα. Ήταν ευγενικός, εργατικός και, πάνω από όλα, είχε δείξει μια ειλικρινή και αγνή στοργή προς τη μικρή Λίλη. Αυτά δεν ήταν μικρά πράγματα για μια γυναίκα στην κατάστασή της. Τις επόμενες 3 ημέρες, η Έλενα σκεφτόταν συνεχώς αυτή την πρόταση. Φανταζόταν πως θα ήταν η ζωή αν είχε κάποιον να τη βοηθάει στις σκληρές δουλειές του ράντσου, κάποιον να μην είναι πια μόνη της στις δυσκολίες. Φανταζόταν τη Λίλη να έχει μια πατρική φιγούρα δίπλα της, κάποιον που θα την προστάτευε από τις σκληρές πραγματικότητες της ζωής στην άγρια φύση. Φανταζόταν τον εαυτό της να στέκεται δίπλα στον Ζάκαρη ως σύντροφο στη δουλειά και στη ζωή. Αυτές οι εικόνες δεν της προκαλούσαν πλέον φόβο, αλλά μια παράξενη ανακούφιση. Όταν ο Ζάκαρη επέστρεψε την 3η ημέρα, η Έλενα ήταν έτοιμη με την απάντησή της. Τον συνάντησε στην αυλή, με τα χέρια της σφιγμένα στις πλευρές της για να μην τρέμουν από την νευρικότητα. Η παρουσία του, περήφανη και σταθερή όπως πάντα, της έδωσε δύναμη. «Κύριε Γ.H», είπε με επίσημο ύφος, «εξέτασα την προσφορά σας με μεγάλη προσοχή και σοβαρότητα». Η φωνή του Ζάκαρη ήταν ήρεμη, αλλά η ένταση στους ώμους του έδειχνε πόσο πολύ τον ένοιαζε η απάντησή της. «Έχω όμως ορισμένους όρους», συνέχισε η Έλενα με θάρρος. «Αν το κάνουμε αυτό, θέλω να ξέρω και να είμαι σίγουρη ότι η Λίλη θα αντιμετωπίζετε πάντα σαν να είναι δική σας κόρη. Δεν πρέπει ποτέ, σε καμία περίπτωση, να νιώσει σαν βάρος ή σαν ξένη μέσα στο ίδιο της το σπίτι». Ο Ζάκαρη την κοίταξε με απόλυτη ειλικρίνεια και της έδωσε το λόγο της τιμής του. «Δεν θα έκανα ποτέ ένα παιδί να νιώσει ανεπιθύμητο», είπε σταθερά. «Έχετε το λόγο μου γι' αυτό». Η Έλενα πήρε μια βαθιά ανάσα και πρόσθεσε τον δεύτερο όρο της. «Και πρέπει να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς μεταξύ μας. Αν αυτή η διευθέτηση δεν λειτουργεί, αν κάποιος από εμάς νιώθει δυστυχισμένος, πρέπει να μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό ανοιχτά». Ο Ζάκαρη συμφώνησε αμέσως. Τότε η Έλενα τον κοίταξε στα μάτια και είπε τις λέξεις που θα άλλαζαν τα πάντα. «Τότε ναι, κύριε Γ.H., θα σας παντρευτώ». Η ανακούφιση που φάνηκε στο πρόσωπο του Ζάκαρη ήταν ολοφάνερη. Έκανε ένα βήμα μπροστά και πήρε το χέρι της στα δικά του. Η παλάμη του ήταν ζεστή και γεμάτη ρόζους από τη σκληρή δουλειά, προσφέροντας μια αίσθηση ασφάλειας. «Δεν θα το μετανιώσετε αυτό, Έλενα», της υποσχέθηκε. «Σας ορκίζομαι ότι θα κάνω όμικρον με τόνο ότι περνάει από το χέρι μου για να πετύχει αυτός ο γάμος και να είστε ευτυχισμένοι». Ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποίησε το μικρό της όνομα, και ο ήχος της φωνής του την έκανε να νιώσει μια παράξενη συγκίνηση. «Ελπίζω να νιώθουμε και οι δύο έτσι στο μέλλον», απάντησε εκείνη χαμηλόφωνα. Η απόφαση είχε πάρθει. Δεν ήταν πλέον μια απελπισμένη χήρα που περίμενε την καταστροφή, αλλά μια γυναίκα που επέλεγε ένα νέο μονοπάτι για την ίδια και το παιδί της, βασισμένο στο σεβασμό, την ειλικρίνεια και την υπόσχεση μιας κοινής προσπάθειας. Η ημέρα του γάμου τους έφτασε σύντομα, φέρνοντας μαζί της μια παράξενη αίσθηση ηρεμίας και ελπίδας. Δεν ήταν ένας γάμος γεμάτος πολυτέλεια ή μεγάλα γλέντια, αλλά μια τελετή βασισμένη στον απόλυτο σεβασμό και την ειλικρίνεια. Παντρεύτηκαν μια εβδομάδα αργότερα σε μια απλή και σεμνή τελετή στο μικρό εκκλησάκι της πόλης Palisade. Η Έλενα φορούσε το καλύτερο της φόρεμα, ένα απλό γκρίζο βαμβακερό ένδυμα, το οποίο ήταν περισσότερο πρακτικό παρά όμορφο, αλλά πάνω της έμοιαζε γεμάτο αξιοπρέπεια. Στα χέρια της κρατούσε μια μικρή ανθοδέσμη από αγριολούλουδα που η Λίλη την είχε βοηθήσει να μαζέψει εκείνο το πρωί από τους αγρούς. Ο Ζάκαρη, ο περήφανος απάτσι άνδρας της, φορούσε ένα καινούριο, καθαρό πουκάμισο και είχε κουρευτεί για την περίσταση. Όταν η Έλενα τον είδε να την περιμένει μπροστά στην Αγία Τράπεζα, η αναπνοή της κόπηκε. Έδειχνε τόσο δυνατός, ευγενικός και σίγουρος, που για μια στιγμή ένιωσε πως όντως όλα θα πάνε καλά. Η τελετή ήταν σύντομη και την παρακολούθησαν μόνο λίγοι άνθρωποι από την πόλη, ανάμεσα στους οποίους ήταν και η Μάρθα Τζένκινς, η οποία σκούπιζε τα μάτια της με το μαντίλι της, συγκινημένη από την ευγένεια του ζευγαριού. Όταν ο ιερέας έδωσε την άδεια στο Ζάκαρη να χαιρετήσει την ύφη του, εκείνος έσκυψε προσεκτικά και της έδωσε ένα πολύ σύντομο και γεμάτο σεβασμό φιλί. Ήταν μια κίνηση γεμάτη αγνότητα, που όμως η Έλενα την ένιωσε βαθιά μέσα της, μέχρι τις άκρες των δαχτύλων της. Αμέσως μετά την τελετή, η πρώτη του στάση ήταν στην τράπεζα. Εκεί, μπροστά στα μάτια της Έλενας, ο Ζάκαρη έβγαλε τις οικονομίες του και μέτρησε $200 σε μετρητά, παραδίδοντάς τα στον τραπεζίτη για να εξοφλήσει το δάνειο πλήρως. Η Έλενα τον παρακολουθούσε με μια μπερδεμένη αίσθηση ευγνωμοσύνης και ενοχής, ξέροντας πως αυτά τα χρήματα ήταν ο κόπος πολλών ετών. «Σας ευχαριστώ», του είπε χαμηλόφωνα καθώς έβγαιναν από την τράπεζα, με τη Λίλη να χοροπηδάει χαρούμενη ανάμεσά τους.
Ξέρω ότι δεν ήταν αυτό το αρχικό σας σχέδιο για τις οικονομίες σας. Ο Ζάκαρη την κοίταξε ήρεμα. Τα σχέδια αλλάζουν, απάντησε με τη σταθερή του φωνή. Τώρα έχω γη και μια οικογένεια. Αυτό είναι πολύ περισσότερο από όσα είχα πριν από μια εβδομάδα. Το βράδυ επέστρεψαν στο ράντσο, το οποίο πλέον ανήκε και στους δύο. Η Έλενα είχε καθαρίσει το σπίτι σχολαστικά και είχε ετοιμάσει το μικρό δεύτερο υπνοδωμάτιο για τον Ζάκαρη, θέλοντας να διατηρήσει τις αποστάσεις. Όμως, όταν ο Ζάκαρη είδε τη διευθέτηση, κούνησε το κεφάλι του ευγενικά. «Οι άνθρωποι στην πόλη θα μιλήσουν αν μάθουν ότι κοιμόμαστε σε χωριστά δωμάτια», είπε χαμηλόφωνα, προσπαθώντας να μην την προσβάλλει. «Ξέρω ότι αυτός ο γάμος δεν είναι συνηθισμένος, Έλενα, αλλά πρέπει τουλάχιστον να φαινόμαστε ως ένα κανονικό ανδρόγυνο για την προστασία της φήμης σου». Το πρόσωπο της Έλενας κοκκίνησε από αμηχανία, καθώς δεν είχε σκεφτεί τις πρακτικές λεπτομέρειες της συμβίωσης με έναν άνδρα που ουσιαστικά ήταν ξένος. Ο Ζάκαρη, βλέποντας την ανησυχία της, έσπευσε να την καθησυχάσει. «Θα κοιμηθώ στο πάτωμα», πρόσφερε αμέσως. «Απλώς εννοώ ότι πρέπει να είμαστε στον ίδιο χώρο. Δεν θέλω να σε πιέσω σε τίποτα για το οποίο δεν είσαι έτοιμη». Η ευγένεια και η διακριτικότητά του την άγγιξαν βαθιά. Συμφώνησε ότι αυτό ήταν το δίκαιο. Εκείνη την πρώτη νύχτα, η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη αμηχανία. Η Έλενα άλλαξε ρούχα πίσω από ένα σεντόνι που κρέμασε στην άκρη του δωματίου για προστασία της ιδιωτικότητάς της, έχοντας πλήρη επίγνωση της παρουσίας του Ζάκαρη λίγα μέτρα μακριά. Όταν βγήκε, εκείνος είχε ήδη τακτοποιηθεί στο πάτωμα με μια κουβέρτα, έχοντας γυρισμένη την πλάτη του με απόλυτη ευπρέπεια για να της δώσει χώρο. Ξάπλωσε στο κρεβάτι που κάποτε μοιραζόταν με τον Τόμας και προσπάθησε να μην νιώθει ότι προδίδει τη μνήμη του. «Καληνύχτα, Έλενα», είπε ο Ζάκαρη σιγανά από το πάτωμα. «Καληνύχτα, Ζάκαρη», απάντησε εκείνη, και συνειδητοποίησε ότι ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποιούσε το μικρό του όνομα. Οι ημέρες που ακολούθησαν ήταν μια περίοδος προσαρμογής και αμοιβαίου σεβασμού. Ο Ζάκαρη ξυπνούσε πριν από την ανατολή του ηλίου και δούλευε ασταμάτητα, επισκευάζοντας φράχτες και φροντίζοντας τα ζώα, αναλαμβάνοντας όλα εκείνα τα βάρη που ήταν πάνω από τις δυνάμεις της Έλενας. Ήταν εξαιρετικά υπομονετικός με τη Λίλη, μαθαίνοντάς της πως να μαζεύει αυγά από τις κότες και πως να πλησιάζει τα άλογα με ασφάλεια. Πάντα ζητούσε τη γνώμη της Έλενας για τις αποφάσεις του ράντσου και ποτέ δεν προσπάθησε να επιβληθεί με το ζόρι. Μέσα στο σπίτι, τηρούσαν αυστηρά τα όρια της ηθικής και της αξιοπρέπειας. Δεν υπήρχε καμία ανάρμοστη πράξη ή λόγος. Η Έλενα άρχισε σιγά σιγά να χαλαρώνει κοντά του, εκτιμώντας την ήσυχη δύναμη και την προστασία που προσέφερε στην οικογένειά της. Η νέα τους αρχή δεν βασίστηκε σε μεγάλα λόγια, αλλά σε πράξεις καθημερινής φροντίδας και αμοιβαίας εκτίμησης. Οι εβδομάδες περνούσαν και το ράντσο άρχισε να αλλάζει μορφή κάτω από τη συνεχή και ακούραστη φροντίδα του Ζάκαρη. Ως περήφανος απάτσι, ο Ζάκαρη είχε μια φυσική αντοχή και μια βαθιά γνώση της γης που τον έκαναν να ξεχωρίζει. Ξυπνούσε κάθε μέρα πολύ πριν από την αυγή, όταν ο ουρανός είχε ακόμη εκείνο το βαθύ μπλε χρώμα της νύχτας. Χωρίς να παραπονιέται ποτέ, αναλάμβανε τις πιο σκληρές δουλειές, επισκέβαζε τους παλιούς φράχτες που είχαν σαπίσει, φρόντιζε τα βοηδή με υπομονή και ολοκλήρωνε όλα εκείνα τα έργα που απαιτούσαν μεγάλη σωματική δύναμη, την οποία η Έλενα δεν διέθετε. Η Έλενα παρατηρούσε από το παράθυρο της κουζίνας την αφοσίωσή του. Έβλεπε έναν άνθρωπο που δεν δούλευε απλώς για να περάσει η ώρα, αλλά για να οικοδομήσει ένα ασφαλές μέλλον για εκείνη και την κόρη της. Ο Ζάκαρη ήταν πάντα εξαιρετικά προσεκτικός και ευγενικός μαζί της. Ποτέ δεν έπαιρνε αποφάσεις για το ράντσο χωρίς να ζητήσει τη δική της γνώμη, δείχνοντας έμπρακτα ότι τη θεωρούσε ισότιμη σύντροφο και όχι απλώς μια γυναίκα που χρειαζόταν προστασία. Οι μικρές του κινήσεις, όπως το να κουβαλάει τους βαριούς κουβάδες με το νερό ή το να επισκευάζει κάτι μέσα στο σπίτι πριν καν του το ζητήσει, μιλούσαν για το χαρακτήρα του πιο δυνατά από οποιαδήποτε λέξη. Ωστόσο, η πιο όμορφη αλλαγή συνέβαινε στη σχέση του Ζάκαρη με τη μικρή Λίλη. Παρά τη σκληρή δουλειά του, ο Ζάκαρη έβρισκε πάντα χρόνο για το παιδί. Την αντιμετώπιζε με μια απέραντη στοργή και υπομονή που η Έλενα δεν είχε τολμήσει ποτέ να ονειρευτεί. Της μάθαινε πως να μαζεύει τα αυγά από τις κότες χωρίς να τις τρομάζει και πως να πλησιάζει το πιο ήρεμο άλογο του ράντσου για να το χαϊδέψει. Κατά τη διάρκεια των γευμάτων, ο Ζάκαρη διηγούνταν ιστορίες που έκαναν τη Λίλη να γελάει με την καρδιά της, και η Έλενα ένιωθε το σπίτι να γεμίζει ξανά με ζωή και χαρά. Ένα βράδυ, περίπου 3 εβδομάδες μετά το γάμο τους, η Λίλη έκανε την ερώτηση που η Έλενα φοβόταν αλλά και περίμενε. Καθώς η Έλενα την ετοίμαζε για ύπνο και τη σκέπαζε με την κουβέρτα της, η μικρή γύρισε και την κοίταξε με τα μεγάλα, αθώα μάτια της. «Μαμά, είναι ο κύριος Ζάκαρη ο μπαμπάς μου τώρα?» ρώτησε το παιδί με απόλυτη ειλικρίνεια.
Η Έλενα ένιωσε την καρδιά της να σταματά για μια στιγμή. Κοίταξε προς την πόρτα, όπου ο Ζάκαρης στεκόταν σιωπηλός, έχοντας ακούσει την ερώτηση. Εκείνος δεν έμεινε ακίνητος. Μπήκε στο δωμάτιο και γονάτισε δίπλα στο κρεβάτι της Λίλη, φέρνοντας τον εαυτό του στο επίπεδο των ματιών της. Η κίνησή του ήταν γεμάτη ταπεινότητα και σεβασμό. «Θα ήταν μεγάλη μου τιμή αν ήθελες να με φωνάζεις μπαμπά», είπε ο Ζάκαρη με μια φωνή γεμάτη γλυκύτητα και συγκίνηση. «Αλλά μόνο αν νιώθεις εσύ έτοιμη και άνετη με αυτό. Δεν υπάρχει καμία βιασύνη». Η Λίλη τον κοίταξε σκεπτική για μερικά δευτερόλεπτα. «Ο πρώτος μου μπαμπάς πήγε στον Παράδεισο», είπε σιγανά. «Η μαμά είπε ότι μας προσέχει από εκεί ψηλά». Ο Ζάκαρη έγνεψε καταφατικά, δείχνοντας τον απόλυτο σεβασμό του στη μνήμη του Τόμας. «Έτσι είναι», συμφώνησε με ειλικρίνεια. «Και είμαι σίγουρος ότι χαίρεται πολύ που έχεις κάποιον εδώ στη γη για να φροντίζει εσένα και τη μαμά σου». Η μικρή Λίλη χαμογέλασε, ένιωσε ασφαλής και άφησε ένα μικρό χασμουριτό. «Εντάξει τότε», είπε ήρεμα. «Καληνύχτα, μπαμπά». Η Έλενα είδε τα μάτια του Ζάκαρη να λάμπουν από μια βαθιά συγκίνηση. Η φωνή του ήταν λίγο βραχνή όταν της απάντησε, «Καληνύχτα, μικρή μου». Αφού το παιδί αποκοιμήθηκε, η Έλενα και ο Ζάκαρη βγήκαν στη βεράντα για να απολαύσουν τη δροσιά της νύχτας κάτω από τα αστέρια. Η ατμόσφαιρα μεταξύ τους είχε αλλάξει. Δεν ήταν πλέον δύο ξένοι που υπέγραψαν μια συμφωνία ανάγκης. Είχαν γίνει οι θεμέλιοι λίθοι μιας αληθινής οικογένειας. «Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο παιδί», είπε ο Ζάκαρη σιγανά, κοιτάζοντας τον ορίζοντα. «Έχεις κάνει σπουδαία δουλειά μαζί της». «Είναι όμικρον με τόνο ότι πιο πολύτιμο έχω στη ζωή μου», απάντησε η Έλενα, νιώθοντας μια τεράστια ευγνωμοσύνη για τον άνθρωπο που στεκόταν δίπλα της. Για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό, η Έλενα ένιωσε ότι δεν χρειαζόταν να κουβαλάει όλο το βάρος του κόσμου μόνη της. Ο Ζάκαρη δεν είχε προσφέρει μόνο τα χρήματά του για να σώσει το ράντσο, είχε προσφέρει την καρδιά και τη δύναμή του για να χτίσει ένα σπιτικό γεμάτο αγάπη και ασφάλεια. Οι δεσμοί που άρχισαν να δημιουργούνται εκείνες τις ημέρες δεν βασίζονταν στο αίμα, αλλά στην καθημερινή φροντίδα, στο σεβασμό και στην ειλικρινή αφοσίωση. Ο Σεπτέμβριος έφτασε στο Κολοράντο φέρνοντας μαζί του μια γλυκιά δροσιά και την υπόσχεση της αλλαγής. Το ράντσο, που κάποτε έμοιαζε έτοιμο να καταρρεύσει, τώρα άκμαζε κάτω από την κοινή προσπάθεια της Έλενας και του Ζάκαρη. Η συνεργασία τους ήταν άψογη και αρμονική, ο Ζάκαρη, με την τεράστια εμπειρία του ως απάτσι στην εκτροφή βοηδών και τον χειρισμό των αλόγων, είχε κάνει ορατή διαφορά στην κατάσταση του κτήματος. Από την άλλη πλευρά, η Έλενα διαχειριζόταν τα οικονομικά και τον οικοκυριό με τόσο μεγάλη προσοχή, που η οικογένεια ήταν πλέον χορτάτη και ένιωθε ασφαλής. Δούλευαν μαζί σαν μια καλοκουρδισμένη μηχανή, προβλέποντας ο ένας τις ανάγκες του άλλου και στηρίζοντας ο ένας τον άλλον σε κάθε δυσκολία της ζωής στην ύπαιθρο. Ένα απόγευμα, ενώ η Έλενα βρισκόταν στην κουζίνα και έφτιαχνε γλυκά του κουταλιού και συντηρημένα φρούτα, ο Ζάκαρη μπήκε στο σπίτι νωρίτερα από το συνηθισμένο. Η Έλενα σήκωσε το βλέμμα της από την κατσαρόλα με τα βρασμένα φρούτα, νιώθοντας μια μικρή ανησυχία. «Είναι όλα καλά, Ζάκαρη?» ρώτησε με ενδιαφέρον. Εκείνος την καθησύχασε αμέσως, λέγοντάς της πως όλα ήταν μια χαρά, αλλά υπήρχε κάτι πολύ σοβαρό που ήθελε να συζητήσουν. Ο Ζάκαρη στάθηκε απέναντί της, με το βλέμμα του γεμάτο σοβαρότητα και ελπίδα. «Το ράντσο Νταμπλάρ, όπου δούλευα παλιά, πουλάει ένα τμήμα της γης του, περίπου 80 στρέμματα που βρίσκονται ακριβώς δίπλα στο δικό μας κτήμα». Η Έλενα σταμάτησε να ανακατεύει το φαγητό και τον άκουσε με προσοχή. Ο Ζάκαρη συνέχισε, εξηγώντας πως αυτή η γη ήταν εξαιρετικής ποιότητας, διότι είχε άμεση πρόσβαση σε τρεχούμενο νερό. Αν κατάφερναν να την αγοράσουν, θα διπλασίαζαν την περιοχή βοσκής για τα ζώα τους, κάτι που θα σήμαινε μεγαλύτερη ανάπτυξη για το μέλλον τους. Η Έλενα σκούπισε τα χέρια της στην ποδιά της και ρώτησε το πιο κρίσιμο ερώτημα, πόσα χρήματα ζητούν. Η απάντηση του Ζάκαρη την έκανε να παγώσει για μια στιγμή. $300. Ήταν μια πραγματική περιουσία, ένα ποσό που δεν το είχαν διαθέσιμο εκείνη τη στιγμή. Ο Ζάκαρη, δείχνοντας το βαθύ σεβασμό του και θέλοντας να προστατεύσει την Έλενα από κάθε περιττό άγχος, της είπε αμέσως, «Θα μπορούσαμε να ζητήσουμε δάνειο, αλλά ορκίστηκα στον εαυτό μου πως δεν θα σε άφηνα να περάσεις ξανά αυτό το τρομερό στρες της τράπεζας. Αν δεν μπορούμε να το αγοράσουμε με δικά μας χρήματα, τότε θα περιμένουμε». Όμως η Έλενα δεν ήταν πια η τρομαγμένη γυναίκα του παρελθόντος. Είχε μάθει να εμπιστεύεται τον Ζάκαρη και να ονειρεύεται μαζί του. Άρχισε να κάνει γρήγορους υπολογισμούς στο μυαλό της. Είχαν αποταμιεύσει κάποια χρήματα από την πώληση των λαχανικών και των αυγών στην πόλη.
Σκέφτηκε πως αν πουλούσαν τα μισά από τα βοηδή τους και ήταν εξαιρετικά προσεκτικοί με τα έξοδα του σπιτιού κατά τη διάρκεια του χειμώνα, θα μπορούσαν ίσως να συγκεντρώσουν το ποσό μέχρι την άνοιξη. «Ας το κάνουμε», είπε η Έλενα με αποφασιστικότητα και ένα μικρό χαμόγελο. «Θα βρούμε τον τρόπο». Ο Ζάκαρη την κοίταξε με έκπληξη και θαυμασμό. «Έλενα, είναι ένα τεράστιο ρίσκο αυτό που προτείνεις», την προειδοποίησε. Εκείνη όμως του απάντησε με θάρρος πως και ο γάμος τους ήταν ένα μεγάλο ρίσκο στην αρχή, αλλά τελικά αποδείχθηκε η καλύτερη απόφαση της ζωής της. Το χαμόγελο που της χάρισε ο Ζάκαρη ως απάντηση έκανε την καρδιά της να χτυπήσει δυνατά από χαρά. Με 2 μεγάλα βήματα διέσχισε την κουζίνα και την αγκάλιασε σφιχτά. Η Έλενα χαλάρωσε μέσα στην αγκαλιά του, νιώθοντας τη ζεστασιά και τη δύναμή του. Μύριζε καθαρό αέρα, ήλιο και άχυρο, μια μυρωδιά που πλέον της έδινε μια αίσθηση απόλυτης ασφάλειας. «Θα το καταφέρουμε μαζί», ψιθύρισε ο Ζάκαρη στα μαλλιά της. «Μαζί», συμφώνησε η Έλενα και το εννοούσε με όλη της την ψυχή. Τους επόμενους μήνες, η ζωή τους έγινε ακόμη πιο απαιτητική, αλλά ο κοινός τους στόχος τους ένωνε περισσότερο από ποτέ. Η Έλενα ανέλαβε περισσότερη δουλειά ως μοδίστρα, ράβοντας και επιδιορθώνοντας ρούχα για τους ανθρώπους της πόλης μέχρι αργά το βράδυ. Ο Ζάκαρη, στις λιγοστές ημέρες που δεν δούλευε στο δικό τους ράντσο, πήγαινε και βοηθούσε σε άλλες εργασίες για να κερδίσει επιπλέον χρήματα. Έτρωγαν πολύ απλά φαγητά και δεν ξόδευαν ούτε ένα σεντ σε πράγματα που δεν ήταν απολύτως απαραίτητα. Παρόλες τις θυσίες, η Έλενα ένιωθε μια πρωτόγνωρη ικανοποίηση. Δεν ήταν πλέον μόνη της να παλεύει ενάντια στο χρέος, τώρα δούλευε μαζί με τον σύζυγό της για να χτίσουν κάτι μεγαλύτερο, κάτι που θα ανήκε στα παιδιά τους. Αυτή η αίσθηση της κοινής δημιουργίας ήταν κάτι που δεν είχε φανταστεί ποτέ πως θα βίωνε. Το όνειρο για τα επιπλέον 80 στρέμματα γης δεν ήταν απλώς μια επαγγελματική κίνηση, ήταν η απόδειξη πως η ζωή τους είχε πλέον μια νέα, λαμπρή κατεύθυνση, βασισμένη στην εμπιστοσύνη, την εργατικότητα και την αγνή αγάπη που μεγάλωνε μέρα με τη μέρα ανάμεσά τους. Ο χειμώνας εκείνης της χρονιάς έφτασε στο Κολοράντο με μια ασυνήθιστη και τρομακτική αγριάδα. Οι ουρανοί άνοιξαν και έφεραν βαριές χιονοπτώσεις και ένα τσουχτερό, πικρό κρύο που φαινόταν να παγώνει τα πάντα στο πέρασμά του. Η εργασία στο ράντσο έγινε εξαιρετικά δύσκολη και εξαντλητική, και η Έλενα ένιωθε κάθε μέρα απέραντη ευγνωμοσύνη για την παρουσία του Ζάκαρη. Χωρίς τη δική του δύναμη και αντοχή, η επιβίωση σε τέτοιες συνθήκες θα ήταν σχεδόν ακατόρθωτη για εκείνη και τη Λίλη. Ο Ζάκαρη, χρησιμοποιώντας την αντοχή και τις γνώσεις του ως απάτσι, δούλευε ακούραστα μέσα στο κρύο. Έσπαγε τον πάγο στις ποτίστρες για να μπορούν να πιούν νερό τα ζώα, μετέφερε βαριές μπάλες άχυρου στα βοηδή και φρόντιζε να κρατά τις φωτιές στο σπίτι αναμένες μέρα και νύχτα. Η Έλενα τον παρακολουθούσε από το παράθυρο να παλεύει με τα στοιχεία της φύσης και η εκτίμησή της για εκείνον μεγάλωνε διαρκώς. Τον Ιανουάριο, μια σφοδρή χιονοθύελλα χτύπησε την περιοχή με τέτοια δύναμη που παγιδεύτηκαν όλοι μέσα στο σπίτι για 3 ολόκληρες ημέρες. Ο άνεμος ούριαζε έξω από τους τοίχους και το χιόνι συσσωρευόταν ψηλά στα παράθυρα, αποκλείοντας κάθε δρόμο διαφυγής. Μέσα στο σπίτι όμως, η ατμόσφαιρα ήταν ζεστή, ήσυχη και γεμάτη γαλήνη. Ο Ζάκαρη, με την υπομονή που το χαρακτήριζε, διασκέδαζε τη μικρή Λίλη με ιστορίες του λαού του και παιχνίδια με κάρτες, ενώ η Έλενα μαγείρευε απλά φαγητά και έραβε δίπλα στη φωτιά. Τη δεύτερη νύχτα της χιονοθύελλας, αφού η Λίλη είχε αποκοιμηθεί βαθιά, η Έλενα και ο Ζάκαρη κάθισαν κοντά στο τζάκι, τυλιγμένοι με μάλινες κουβέρτες για να προστατευτούν από την παγωνιά που προσπαθούσε να τρυπώσει από τις χαραμάδες. Η λάμψη της φωτιάς φώτιζε τα πρόσωπά τους, δημιουργώντας μια στιγμή απόλυτης ειλικρίνειας. «Δεν σε ευχαρίστησα ποτέ σωστά», είπε ξαφνικά η Έλενα, σπάζοντας την άνετη σιωπή που υπήρχε ανάμεσά τους. Ο Ζάκαρη την κοίταξε με απορία. «Για ποιο πράγμα?» ρώτησε ήρεμα. «Για όλα», απάντησε η Έλενα με συγκίνηση. «Για την πρόταση γάμου, για την εξόφληση του δανείου, για τη σκληρή δουλειά σου σε αυτό το ράντσο, για το πόσο καλός είσαι με τη Λίλη που μου έδωσες έναν λόγο να ελπίζω ξανά». Ο Ζάκαρη άφησε κάτω το φλιτζάνι του και γύρισε να την κοιτάξει κατάματα. «Έλενα, δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς. Αυτό είναι το σπίτι μου τώρα. Το δικό μας σπίτι». Η Έλενα όμως ένιωθε την ανάγκη να καταλάβει κάτι που την απασχολούσε καιρό. «Θα μπορούσες να είχες διαλέξει οποιαδήποτε γυναίκα στην πόλη», είπε χαμηλόφωνα. «Γυναίκες νεότερες, χωρίς το βάρος ενός παιδιού και ενός αποτυχημένου ράντσου. Κι όμως, επέλεξες εμένα». Ο Ζάκαρη πήρε μια βαθιά ανάσα και η φωνή του έγινε χαμηλή και έντονη. «Δεν υπήρχε άλλη επιλογή για μένα», είπε με απόλυτη ειλικρίνεια. «Από την πρώτη φορά που σε είδα στην πόλη, να κρατάς το χέρι της Λίλη και να δείχνεις τόσο γενναία, παρόλο που έβλεπα ότι μόλις που άντεχες, το ήξερα.
Ήξερα ότι είσαι ξεχωριστή. Ήθελα να σε γνωρίσω καλύτερα. Στη συνέχεια, ο Ζάκαρη αποκάλυψε τα βαθύτερα συναισθήματά του, τα οποία είχαν οριμάσει μέσα από τον σεβασμό και την κοινή τους προσπάθεια. Η πρότασή μου μπορεί να ήταν βιαστική λόγω των συνθήκων, αλλά τα συναισθήματά μου δεν ήταν, εξήγησε. Έλενα, είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Ίσως να είμαι από την αρχή. Τα δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπο της Έλενας. Δεν είχε τολμήσει ποτέ να ελπίσει ότι η πρακτική του συμφωνία θα μπορούσε να μετατραπεί σε κάτι τόσο βαθύ και ιερό. Κοιτάζοντας τον Ζάκαρη, είδε στα μάτια του όλη την ελπίδα και την αγνότητα που αναζητούσε η ψυχή της. «Νομίζω ότι είμαι ερωτευμένη μαζί σου κι εγώ», ψιθύρισε με τρεμάμενη φωνή. Ο Ζάκαρη άπλωσε το χέρι του αργά και ακούμπησε το πρόσωπό της με απέραντη τρυφερότητα. Σε εκείνη τη στιγμή, η σχέση τους ξεπέρασε τα όρια της ανάγκης και έγινε μια ένωση ψυχών. Η πνευματική και συναισθηματική του σύνδεση ενισχύθηκε όσο ποτέ άλλοτε. Συνειδητοποίησαν ότι, μέσα από τις δυσκολίες, είχαν καταφέρει να σώσουν ο ένας τον άλλον. Εκείνη τη νύχτα, λάιν δίπλα-δίπλα, η Έλενα ένιωσε μια αίσθηση δικαίου που της έλειπε από τότε που πέθανε ο Τόμας. Κατάλαβε ότι δεν αντικαθιστούσε τον πρώτο της σύζυγο, αλλά ξεκινούσε ένα νέο κεφάλαιο που τιμούσε το παρελθόν ενώ αγκάλιαζε το μέλλον. Η χιονοθύελλα μπορεί να μενόταν έξω, αλλά μέσα στις καρδιές τους είχε ανθίσει μια αγνή, σταθερή και ευλογημένη αγάπη που θα τους κρατούσε ζεστούς για όλη τους τη ζωή. Η άνοιξη του 1884 έφτασε στις πεδιάδες του Κολοράντο σαν μια ευλογία, λιώνοντας τα τελευταία χιόνια και μετατρέποντας το καφετί τοπίο σε μια θάλασσα από απαλό πράσινο και πολύχρωμα αγριολούλουδα. Για την Έλενα και τον Ζάκαρη, αυτή η άνοιξη δεν ήταν απλώς η αλλαγή της εποχής, αλλά η αρχή μιας νέας ζωής που είχαν χτίσει με κόπο, πίστη και μια αγάπη που είχε ριζώσει βαθιά μέσα στις δυσκολίες του χειμώνα. Η πρώτη μεγάλη νίκη ήρθε νωρίς τον Απρίλιο. Μετά από μήνες οικονομίας, πρόσθετης εργασίας και προσεκτικού σχεδιασμού, ο Ζάκαρη και η Έλενα κατάφεραν να συγκεντρώσουν τα $300 που χρειάζονταν. Μαζί, με τη Λίλη να κρατάει σφιχτά τα χέρια τους, πήγαν στην πόλη και υπέγραψαν τα συμβόλαια για τα επιπλέον 80 στρέμματα γης. Η πρόσβαση στο τρεχούμενο νερό του ποταμού σήμαινε ότι το ράντσο τους δεν θα φοβόταν πλέον την ξηρασία. Καθώς έβγαιναν από το γραφείο του συμβολεογράφου, ο Ζάκαρη κοίταξε τον ορίζοντα με ένα βλέμμα που δεν είχε πια την αγωνία του εργάτη, αλλά την περηφάνεια του ιδιοκτήτη που προστατεύει τη δική του γη. Ωστόσο, μια ακόμη μεγαλύτερη χαρά περίμενε την οικογένεια. Τις τελευταίες εβδομάδες, η Έλενα ένιωθε μια παράξενη εξάντληση και μια ζαλάδα που της ήταν γνώριμη από την εποχή που ήταν έγκυος στη Λίλη. Ένα πρωινό, καθώς ο ήλιος ανέτελε πάνω από το φρεσκοεπισκευασμένο αχυρώνα, η Έλενα κάλεσε τον Ζάκαρη στην κουζίνα. «Ζάκαρη, πρέπει να σου πω κάτι», ψιθύρισε, με τα μάτια της να λάμπουν από δάκρυα χαράς. «Η οικογένειά μας πρόκειται να μεγαλώσει. Περιμένω παιδί». Η αντίδραση του Ζάκαρη ήταν άμεση και συγκλονιστική. Ο δυνατός και πάντα συγκρατημένος απάτσι άντρας έμεινε για μια στιγμή άφωνος, πριν την αγκαλιάσει με μια τρυφερότητα που την έκανε να νιώσει το πιο προστατευμένο πλάσμα στον κόσμο. «Ένα παιδί δικό μας?» ρώτησε με σπασμένη φωνή. Όταν εκείνη έγνεψε καταφατικά, ο Ζάκαρη γονάτισε και ακούμπησε το κεφάλι του στην κοιλιά της, ψιθυρίζοντας λόγια ευλογία στη γλώσσα των προγόνων του. Από εκείνη την ημέρα, η συμπεριφορά του Ζάκαρη άλλαξε. Έγινε απίστευτα προστατευτικός, σε σημείο που η Έλενα χρειαζόταν συχνά να τον μαλώνει χαριτολογώντας. Δεν την άφηνε να σηκώσει ούτε έναν κουβά νερό, ούτε να κουβαλήσει τα ξύλα για τη φωτιά. «Ξεκουράσου, Έλενα», της έλεγε κάθε φορά που την έβλεπε να προσπαθεί να κάνει δουλειές. «Τώρα πρέπει να φροντίζεις δύο ψυχές». Ο Ζάκαρη άρχισε αμέσως να σχεδιάζει την επέκταση του σπιτιού. Ήθελε να χτίσει ένα επιπλέον δωμάτιο για το μωρό, χρησιμοποιώντας την καλύτερη ξυλία που μπορούσε να βρει. Κάθε βράδυ, αφού η Λίλη κοιμόταν, οι δυο τους κάθονταν στη βεράντα και μιλούσαν για το μέλλον. Δεν μιλούσαν πια για χρέη και φόβους, αλλά για ονόματα, για τα σχολεία των παιδιών και για το πώς το ράντσο τους θα γινόταν μια κληρονομιά για τις επόμενες γενιές. Η Λίλη, όταν έμαθε τα νέα, ήταν κατενθουσιασμένη. Ρωτούσε κάθε μέρα πότε θα έρθει το «αδερφάκι» της και υποσχόταν στο Ζάκαρη ότι θα το βοηθούσε να του μάθει όλα όσα της είχε μάθει εκείνος. Η εικόνα του Ζάκαρη να κρατά τη Λίλη στους ώμους του ενώ κοίταζαν τα νέα τους χωράφια, και της Έλενας να τους παρακολουθεί με το χέρι στην κοιλιά της, ήταν η απόλυτη απόδειξη ότι η ελπίδα είχε νικήσει την απόγνωση. Η άνοιξη είχε φέρει τους σπόρους στη γη, αλλά στην καρδιά της Έλενας και του Ζάκαρη, είχε φυτέψει κάτι πολύ πιο μόνιμο, μια αγάπη που είχε δοκιμαστεί στη φωτιά και είχε βγει πιο δυνατή. Το ράντσο τους δεν ήταν πια απλώς μια έκταση γη στο Κολοράντο. Ήταν ένα καταφύγιο,
Ένας τόπος όπου δύο άνθρωποι από διαφορετικούς κόσμους είχαν ενώσει τις μοίρες τους για να δημιουργήσουν κάτι όμορφο και αληθινό. Το φθινόπωρο επέστρεψε στο Κολοράντο, αλλά αυτή τη φορά δεν έφερε μαζί του το φόβο της καταστροφής, αλλά την υπόσχεση της ολοκλήρωσης. Το ράντσο των Σάτων Γάμα Έιτς είχε μεταμορφωθεί. Οι νέες εκτάσεις γης ήταν γεμάτες με υγιή βοηδή, και ο ήχος του τρεχούμενου νερού από το ποτάμι ήταν η μουσική υπόκρουση μιας ζωής που είχε νικήσει τις αντιξοότητες. Μια κρύα νύχτα του Οκτώβρη, ενώ ο άνεμος ψιθύριζε ανάμεσα στα δέντρα, το σπίτι γέμισε με μια νέα ένταση. Ο Ζάκαρη, παρόλο που ήταν ένας άντρας που είχε αντιμετωπίσει λύκους και καταιγίδες χωρίς να κλείσει μάτι, περπατούσε νευρικά πάνω κάτω στη βεράντα. Μέσα, η Μάρθα από το General Store βοηθούσε την Έλενα, ενώ η μικρή Λίλη κοιμόταν ήσυχα, ονειρευόμενη το νέο μέλος της οικογένειας. Όταν επιτέλους ακούστηκε ένα δυνατό, ζωηρό κλάμα που έσκησε τη σιωπή της νύχτας, ο Ζάκαρη ένιωσε τα γόνατά του να λυγίζουν από ανακούφιση. Η Μάρθα βγήκε στην πόρτα με ένα πλατή χαμόγελο. «Ελάτε μέσα, Ζάκαρη. Έχετε έναν δυνατό γιο». Ο Ζάκαρη μπήκε στο δωμάτιο με βήματα αργά και γεμάτα δέος. Η Έλενα, αν και εξαντλημένη, έλαμπε από μια εσωτερική γαλήνη. Στην αγκαλιά της κρατούσε ένα μικρό πακέτο τυλιγμένο σε μια μάλινη κουβέρτα. Καθώς ο Ζάκαρη πλησίασε και κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, η Έλενα του χάρισε το πιο γλυκό της χαμόγελο. «Κοίτα τον, Ζάκαρη», ψιθύρισε. «Είναι ο γιος μας». Το μωρό άνοιξε τα μάτια του, που είχαν το ίδιο βαθύ, σκούρο χρώμα με του πατέρα του. Ο Ζάκαρη άπλωσε το μεγάλο, τραχή χέρι του και άγγιξε απαλά το μικροσκοπικό μάγουλο του βρέφους. Μια βαθιά συγκίνηση, που ομοιά της δεν είχε νιώσει ποτέ, πλημμύρισε την ψυχή του. «Πώς θα τον ονομάσουμε?» ρώτησε ο Ζάκαρη με τρεμάμενη φωνή. Η Έλενα είχε ήδη την απάντηση έτοιμη στην καρδιά της, μια απάντηση που τιμούσε το παρελθόν και αγκάλιαζε το παρόν. «Θα τον ονομάσουμε Ζάκαρη Τόμας Γάμα Έιτς», είπε σταθερά. «Για να φέρει το όνομα του ανθρώπου που μας έσωσε και τη μνήμη εκείνου που έχτισε τα θεμέλια αυτού του σπιτιού». Ο Ζάκαρη ένιωσε έναν κόμπο στον λαιμό του. Η χειρονομία της Έλενας ήταν η απόλυτη απόδειξη της αγάπης και του σεβασμού της. «Ζάκαρη Τόμας», επανέλαβε σιγανά. «Είναι ένα όνομα γεμάτο τιμή». Τις επόμενες εβδομάδες, το σπίτι γέμισε με τη νέα ρουτίνα της ευτυχίας. Η Λίλη ήταν η πιο περήφανη μεγάλη αδερφή, βοηθώντας τη μαμά της και τραγουδώντας νανουρίσματα στο μικρό της αδερφό. Ο Ζάκαρη, παρόλο που οι δουλειές στο ράντσο ήταν πολλές, έβρισκε πάντα χρόνο να κρατάει το γιο του στην αγκαλιά του, υποσχόμενος του ότι θα του μάθει όλα τα μυστικά της γης και την περηφάνεια της καταγωγής του. Ο μικρός Ζάκαρη Τόμας έγινε το σύμβολο της ένωσής τους. Δεν ήταν πλέον δύο άνθρωποι που ενώθηκαν από ανάγκη, αλλά μια αληθινή, ολοκληρωμένη οικογένεια. Το χρέος των $200, που κάποτε φάνταζε ως το τέλος του κόσμου, ήταν πλέον μια μακρινή ανάμνηση, μια δοκιμασία που τους οδήγησε στην απόλυτη ευτυχία. Καθώς τα χρόνια θα περνούσαν, το ράντσο το Γάμα Έιτς θα γινόταν το πιο ξακουστό στην περιοχή, όχι μόνο για τα βοηδή του, αλλά για την αγάπη και την ενότητα που επικρατούσε μέσα στους τοίχους του. Η Έλενα και ο Ζάκαρη, κοιτάζοντας τα παιδιά τους να μεγαλώνουν πάνω στη γη που με τόσο κόπο κέρδισαν, ήξεραν ότι κάθε δυσκολία άξιζε τον κόπο. Είχαν χτίσει κάτι που θα κρατούσε για πάντα, μια κληρονομιά αγάπης, σεβασμού και αληθινής ελπίδας στην Άγρια Δύση. Τα χρόνια πέρασαν πάνω από τις πεδιάδες του Palisade σαν το νερό του ποταμού που κυλούσε ασταμάτητα, φέρνοντας μαζί του αλλαγές, ωριμότητα και μια βαθιά, ακλόνητη ευτυχία. Το ράντσο το Γάμα Έιτς δεν ήταν πλέον η μικρή, ετοιμόρροπη φάρμα που η Έλενα πάλευε να σώσει μόνη της το καλοκαίρι του 1883. Είχε γίνει ένα από τα πιο έφορα και αξιοζήλευτα κτήματα της περιοχής, ένας τόπος όπου η σκληρή δουλειά και η αγάπη είχαν αποδώσει καρπούς. Μετά τη γέννηση του μικρού Ζάκαρη Τόμας, η οικογένεια μεγάλωσε κι άλλο. Ήρθε η Έμα, μια κοπέλα με το λαμπερό πνεύμα της Έλενας, και αργότερα ο Ιακώβ, Τζέικαμπ, που κληρονόμησε την ήρεμη δύναμη και την υπομονή του πατέρα του. Το σπίτι, που κάποτε ήταν σιωπηλό από τη θλίψη, τώρα έσφιζε από ζωή. Οι φωνές των 4 παιδιών, της Λίλη, του Ζάκαρη, της Έμα και του Ιακώβ, αντιχούσαν στους λόφους, θυμίζοντας την Έλενα κάθε μέρα την ευλογία που της χάρισε η ζωή. Ο Ζάκαρη και η Έλενα δεν έχτισαν μόνο μια περιουσία, έχτισαν μια φήμη που ξεπερνούσε τα σύνορα της κομιτείας. Το ράντσο τους έγινε γνωστό για τη γενεοδορία του, Τζεναρόσατη. Επειδή και οι δύο ήξεραν τι σημαίνει να βρίσκεσαι στο χείλος της καταστροφής, δεν έκλεισαν ποτέ την πόρτα του σε κάποιον που είχε ανάγκη. Όταν η ξηρασία χτυπούσε τους γείτονες, ο Ζάκαρη μοιραζόταν το νερό από το ποτάμι του. Όταν μια οικογένεια έχανε τη σοδιά της,
η Έλενα εμφανιζόταν στην πόρτα τους με καλάθια γεμάτα τρόφιμα και ρούχα που είχε ράψει η ίδια. «Κανείς δεν πρέπει να νιώθει μόνο στις δυσκολίες», έλεγε συχνά ο Ζάκαρης στα παιδιά του. Τους δίδαξε ότι η πραγματική αξία ενός ανθρώπου δεν μετριέται από τον αριθμό των βοηδών που κατέχει, αλλά από το πόσα χέρια είναι διατεθειμένος να πιάσει για να τα σηκώσει από το χώμα. Η Λίλη μεγάλωσε και έγινε μια πανέμορφη γυναίκα, η οποία έβλεπε τον Ζάκαρη όχι ως τον άνθρωπο που παντρεύτηκε η μητέρα της από ανάγκη, αλλά ως τον αληθινό της πατέρα, τον προστάτη και το δάσκαλό της. Η σχέση της Έλενας και του Ζάκαρη, αν και ξεκίνησε από μια συμφωνία, είχε μετατραπεί σε έναν έρωτα βαθύ και ιερό. Οι σιωπηλές στιγμές του στη βεράντα το σούρουπο, όταν τα χέρια τους ενώνονταν αυθόρμητα, ήταν η απόδειξη πως οι πιο δυνατοί δεσμοί χτίζονται με τον χρόνο, τον σεβασμό και την κοινή θυσία. Το ράντσο πλέον είχε επεκταθεί κατά πολύ. Ο Ζάκαρη είχε εισαγάγει νέες μεθόδους εκτροφής που έμαθε από το λαό του, συνδυάζοντάς τες με τις σύγχρονες τεχνικές της εποχής. Είχαν χτίσει έναν μεγάλο ξενώνα για τους εργάτες τους, στους οποίους φέρονταν σαν να ήταν μέλη της οικογένειας, προσφέροντας τους δίκαιους μισθούς και αξιοπρέπεια. Στην πόλη του Palisade, το όνομα Γ.H. έγινε συνώνυμο της τιμής. Η Μάρθα, η παλιά ιδιοκτήτρια του General Store, έλεγε συχνά στους πελάτες της: «Αν θέλετε να δείτε τι σημαίνει ένας ευλογημένος γάμος, πηγαίνετε στο ράντσο το Γ.H. Εκεί θα δείτε πως η απόγνωση μετατράπηκε σε ελπίδα και η ανάγκη σε αληθινή αγάπη». Καθώς οι εποχές άλλαζαν, από την άνθηση της άνοιξης μέχρι τη ζεστασιά του καλοκαιριού και την παγωνιά του χειμώνα, η Έλενα και ο Ζάκαρη παρέμεναν ο ένας για τον άλλον το ασφαλές λιμάνι. Είχαν καταφέρει το ακατόρθωτο, να δημιουργήσουν έναν παράδεισο σε μια άγρια γη, βασισμένο στην αλήθεια και την καλοσύνη. Οι σπόροι που φύτεψαν εκείνο τον πρώτο χειμώνα της ομολογίας τους είχαν γίνει πλέον δέντρα πανύψηλα, που θα πρόσφεραν σκιά και προστασία στις γενιές που θα έρχονταν. 40 χρόνια είχαν περάσει από εκείνη την καυτή μέρα του Ιουλίου το 1883, όταν η Έλενα Σάτον πίστευε πως ο κόσμος της είχε τελειώσει. Τώρα, το 1923, καθόταν στην ίδια βεράντα, αλλά όλα γύρω της ήταν διαφορετικά. Το σπίτι είχε επεκταθεί, ο κήπος ήταν γεμάτος ζωή και οι ήχοι από τα γέλια των εγγονιών της αντιχούσαν από το εσωτερικό του σπιτιού. Δίπλα της καθόταν ο Ζάκαρη. Τα μαλλιά του ήταν πλέον ολόλευκα, σαν το χιόνι στις κορυφές των βουνών του Κολοράντο, και το πρόσωπό του ήταν χαραγμένο από τις ρητίδες μιας ζωής γεμάτη σκληρή δουλειά και ήλιο. Όμως τα μάτια του παρέμεναν ίδια, καθαρά, περήφανα και γεμάτα από την ίδια ήρεμη δύναμη που είχε δείξει όταν της πρόσφερε το χέρι του για πρώτη φορά. «Σε τι σκέφτεσαι, Έλενα?» ρώτησε ο Ζάκαρη, πιάνοντας το χέρι της. Το δέρμα του ήταν τραχή, αλλά το άγγιγμά του ήταν τόσο τρυφερό όσο την ημέρα του γάμου τους. «Σκεφτόμουν εκείνο το γράμμα της τράπεζας», ψιθύρισε η Έλενα. «Τα $200 που μου φαίνονταν σαν ένα βουνό που δεν μπορούσα να ανέβω. Σκεφτόμουν πόσο φοβισμένη ήμουν και πως εσύ, ένα σχεδόν ξένος τότε, έγινες η σωτηρία μου». Ο Ζάκαρη χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που φώτισε όλο του το πρόσωπο. «Δεν ήμουν εγώ η σωτηρία σου, Έλενα. Εμείς σώσαμε ο ένας τον άλλον. Εσύ μου έδωσες έναν σκοπό, μια οικογένεια και μια αγάπη που ποτέ δεν πίστευα ότι θα άξιζα». Κοίταξαν μαζί το ράντσο τους. Η Λίλη ήταν πλέον μια ώριμη γυναίκα με δικά της παιδιά, και ο γιος τους, ο Ζάκαρη Τόμας, είχε αναλάβει το μεγαλύτερο μέρος της διαχείρισης του κτήματος. Η Έμα και ο Ιακώβ είχαν χτίσει τις δικές τους ζωές, αλλά πάντα επέστρεφαν στο πατρικό σπίτι, την καρδιά της οικογένειάς τους. Το ράντσο των Γ.H. δεν ήταν απλώς γη και ζώα, ήταν ένα σύμβολο του τι μπορούν να καταφέρουν δύο άνθρωποι όταν η σχέση τους βασίζεται στον απόλυτο σεβασμό και την ειλικρίνεια. Η Έλενα ένιωθε μια απέραντη περηφάνεια. Είχαν χτίσει μια δυναστεία, όχι με χρυσό, αλλά με αξίες. Τα εγγόνια τους μεγάλωναν μαθαίνοντας την ιστορία του παππού Ζάκαρη και της γιαγιάς Έλενας, την ιστορία μιας χήρας και ενός απάτσι καουμπόι που αψήφισαν τις προκαταλήψεις της εποχής τους για να χτίσουν κάτι ιερό. «Το χρέος πληρώθηκε προπολού, Ζάκαρη», είπε η Έλενα, ακουμπώντας το κεφάλι της στον ώμο του. «Σε κάθε δυνατό επίπεδο. Αυτό που έμεινε είναι μόνο η αγάπη». «Και είναι αρκετό», απάντησε εκείνος. «Είναι τα πάντα». Ο Ζάκαρη σηκώθηκε και πρόσφερε το χέρι του στην Έλενα, βοηθώντας την να σηκωθεί με την ίδια ευγένεια που της έδειχνε επί 4 δεκαετίες. «Ελάτε, αγάπη μου. Ας μπούμε μέσα να δούμε τι αταξίες κάνουν τα εγγόνια μας». Η Έλενα γέλασε και τον άφησε να την οδηγήσει στο φωτεινό, ζεστό σπίτι, γεμάτο θόρυβο και ζωή. Πίσω τους, η βεράντα έμεινε άδεια κάτω από τα αστέρια, σιωπηλός μάρτυρας μιας ιστορίας που ξεκίνησε από την απόγνωση και κατέληξε στο θρίαμβο της καρδιάς. Κάθε μέρα,
Η Έλενα ήταν ευγνώμων για εκείνο το δύσκολο πρωινό του 1883, γιατί την οδήγησε στον άνθρωπο που είδε την αξία της όταν η ίδια δεν μπορούσε να τη δει. Η κληρονομιά τους θα ζούσε για πάντα στις γενιές που θα ακολουθούσαν, μια αιώνια απόδειξη ότι η αγάπη είναι το πιο ισχυρό θεμέλιο πάνω στο οποίο μπορεί να χτιστεί μια ζωή.